Καλησπέρα χριστιανοί, είναι Παρασκευή μετά τις μεγάλες και Άγιες ώρες των Χριστουγέννων με τα ωραία Ευαγγέλια και είμαστε σε ένα υπερό. Αυτός ο χώρος εδώ είναι ο χώρος στον οποίο ο πατήρ Αντώνιος εξόριστος από την Κιβωτό, περίπου όπως ο Χριστός τον εξορίσανε και τον κυνηγήσανε και να τον ληστέψουν, να τον σκοτώσουν, να τον φάνε ζωντανό, έφυγε από τη Βιθλεέμ, κυνηγούμενος από την πολιτεία που ήταν ο Ηρώδης, αλλά όχι μόνο, και από το ιερατείο και το τοπικό που είχαν φιλίες, λυκοφιλίες, και έφυγε ο Χριστός και έφυγε και πήγε στην Αίγυπτο για να σωθεί. Έτσι λοιπόν και ο πατήρ Αντώνιος έφυγε από την Κιβωτό και έψαξε να βρει μια Αίγυπτο που είναι η ζωή μου εμένα. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος κακός, αλλά τη λίγη αγάπη την έχω και επειδή διάβασα μέσα από το Άγιο και Ιερό Ευαγγέλιό μας την παραβολή του καλού Σαμαρίτη, ότι έναν άνθρωπο τον πιάσανε οι ληστές και τον ελιστέψανε. Δεν σε ληστέψανε, πάτερ, ναι ή όχι? Νιώθετε σαν ληστεμένος? Εντελώς. Πάτερ, σε ευχαριστώ. Η Σαμαρίτης λοιπόν πέρασε, όταν τον αφήσανε ληστεμένο, πέρασε ο δεσπότης της εποχής εκείνης, τον είδε και τον άφησε. Έτσι δεν κάνουνε? Κάνουν. Μετά πέρασε ένας παπάς, τον είδε και τον άφησε. Μετά πέρασε ένας Σαμαρίτης, καλός Σαμαρίτης, και τον επήρε και τον έκανε ό,τι μπορούσε. Εγώ, πάτερ, θεώρησα ότι είχα υποχρέωση σαν εκκλησιαστικός άνθρωπος να, εφαρμόζοντας την εντολή του Χριστού, να φερθώ σε εσάς σαν το καλό Σαμαρίτη. Σας άνοιξα το σπίτι μου με την πρεσβυτέρα μου. Σας ευχαριστώ, πάτερ Αντώνιε, που μου δώσατε τη δυνατότητα να σας διακονήσω. Εσάς που διακονήσατε πάνω από 10.000 παιδιά και πάρα πολλές οικογένειες, που δεν έχετε πού να βάλετε το κεφάλι σας, που δεν είχατε τα ρούχα σας καθόλου, ούτε τα άμφια σας δεν πήρατε, σας διώξανε χωρίς να πάρετε απολύτως τίποτα. Θέλω να αισθάνεστε άνετα, όσο καιρό έχουμε κυκλοφορήσει μαζί, βλέπετε την απέραντη αγάπη του κόσμου. Σας ευχαριστώ. Εμείς εδώ δεν έχουμε καράβια από πίσω, εμείς εδώ έχουμε τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Εδώ είναι η γέννηση του, είναι το Άγιο Δωδεκάωτο. Μου το έχει ζωγραφίσει και μου το έχει δώσει ένας άρρωστος που τον διακονούσα, με βοήθησε κιόλας να το φτιάξω, ο κύριος Βασίλειος Φωτόπουλος. Το γνωρίζει πολύ καλά τον κύριο Βασίλειο Φωτόπουλο και η οικογένεια Μαρτίνη και ο Παπαθωμάς και ο Αρχιεπίσκοπος. Αυτό είναι από το Φωτόπουλο, εσείς δεν το ξέρατε πάντα. Εδώ είναι η βάφτιση του Χριστού, εκεί είναι η κοίμηση του Μεγάλου Βασιλείου και είναι το Άγιο Δωδεκάωτο. Δίπλα, πάτερ, βάλαμε αυτή την εικόνα που είναι οι τρεις παιδες εν καμίνο. Καταλαβαίνετε πολύ καλά, γιατί σας έχουν σαν ένα καμίνι και σας ζωματίζουν, σας πηγαίναν και σας φέρνανε κτλ. Αλλά επειδή εδώ εβάλαμε αυτό που τραβάς. Ποιο είναι? Αυτή η μανούλα σου η καημένη που την κυνηγάνε. Και όλα αυτή είναι η Θεοτόκος και εδώ είναι η Σταύρωση του και αποκαθήλωση του Χριστού. Και δίπλα, γιατί εγώ αγαπώ τους αρχαίους Έλληνες, είναι ο Ιπποκράτης ο Κώος, ο οποίος κρατάει ένα βιβλίο, είναι από χειρόγραφο βυζαντινό φτιαγμένο, και κρατάει ένα βιβλίο και λέει ότι προσέξτε την αδικία. Αυτά. Καλώς ήρθατε, πάτερ Αντώνη. Πέστε μου, γιατί σπάτε τη σιωπή σας? Καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω, πατέρα Ευάγγελε, για την αγάπη σας, την άδολη αγάπη σας και για τη θυσία που κάνετε για εμένα και την οικογένειά μου. Και να πω ότι μετά από ένα χρόνο σιωπής που κατόπιν γεροντάδων και πνευματικών λόγων έτσι αποφασίσαμε και επίσης και κατόπιν συμβουλής και των δικηγόρων μας να σιωπήσουμε μέχρι να δώσουμε την απολογία μας και τα στοιχεία μας εκεί που πραγματικά θα πρέπει να υποθούν. Και ύστερα από την απολογία μου στην ανακρίτρια και στον εισαγγελέα, όπου εκεί δώσαμε όλες τις εξηγήσεις μας και κατάλαβαν, πιστεύω,
το όλο φιάσκο της υπόθεσης, λογικό είναι να πω κι εγώ δύο κουβέντες με τη σειρά μου σε όλον αυτόν τον κόσμο που τόσο πληγώθηκε και επικράθηκε, γιατί η Κιβωτός του κόσμου είναι ένα συλλογικό έργο, Πάτερ, που δημιούργησε ένα έργο πανελλήνιο και κατ' επέκταση και μία περιουσία και κάποια χρήματα που αφήσαμε εμείς φεύγοντας όταν μας δίωξαν με το χειρότερο τρόπο, που όλη αυτή η περιουσία ανήκε στον απλό λαό που εμπιστεύθηκε το έργο που κάναμε και δεν ήθελε να τα δώσει ούτε στο κράτος, ούτε σε κανένα άλλο φορέα. Οπότε όλοι αυτοί οι άνθρωποι πιστεύω ότι αδικούνται με τη σειρά τους, γιατί κρατείται όλη αυτή η περιουσία και όπως είπαμε και πριν, καταλυστεύθηκε, θέλω να πω, με την έννοια ότι... Μάλλον σαν πειρατεία, γιατί έχει μάλλον και λίγο την πειρατεία, καθώς τα ναυτικά που είναι μέσα στην αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω, εγώ μην κάνω και μερικά αστεία. Ναι. Οπότε σαν πειρατεία, ναι, καράβι Κιβωτός, ρίξανε πρώτα τις Άγγελες, καταλαβαίνετε. Είναι βασικά, θα σας πω Πάτερ Αντώνιε, ίσως δεν το καταλάβατε εσείς, υπάρχει μια ταινία, το χρονικό ενός προαγγελθέντος θανάτου. Σας το είχαν προαναγγείλει. Με την πρώτη προσπάθεια που κάνανε, ότι τάχα εσείς έχετε λίγο ρατσισμό. Το θυμάστε αυτό? Καλά. Στοιχείο, Πάτερ. Αυτό, Πάτερ, να ξέρετε, είναι η αρχή. Το δεύτερο που σας έκαναν, που δεν το ξέρετε. Κανείς δεν είπε και μετά, ας πούμε, από αυτό ότι έγινε και τι ο εισαγγελέας αποφάνθηκε όλα μετά, αυτά, ότι όλα ήταν... Αλλά η φασαρία την είχαν κάνει και είχαν αρχίσει όπως ένα δόντι για να το βγάλουμε, το κλονίζουμε σιγά σιγά. Από τότε, να ξέρετε, είναι η αρχή του προαγγελθέντος θανάτου σας. Πρώτο. Δεύτερο. Μετά και η Εκκλησία έκανε τα πρέποντα που θα τα πούμε παρακάτω. Ξέρω εγώ τι θα σας πω, θα σας το αναλύσουμε με πολλά παραδείγματα. Αυτό να ξέρετε. Συνεχίζουμε. Πώς σας φάνηκε ότι την πρώτη φορά ο πατέρας μας ο Αρχιεπίσκοπος μίλησε στην τηλεόραση και είπε μερικά πράγματα. Και τώρα πριν λίγο καιρό, εκ των ουκάνευ, γιατί εδώ που τα λέμε, αφού το δικαστικό προχωράει και τα λοιπά, φτιάξανε μια συνέντευξη με τους εξαιρετικούς αυτούς καλούς δημοσιογράφους και μέσα στα ερωτήματα ετέθηκε το δικό σας θέμα και πάλι ακούσατε ξανά κάτι, δεχτήκατε ένα καταιγισμό, μια επίθεση αγάπης από τον πατέρα. Θα μου επιτρέψετε, Πάτερ Αντώνη, από το Άγιο Ιερό Ευαγγέλιο να το ανοίξω στην παραβολή των 100 προβάτων. Ένας είχε 100 πρόβατα και έχασε το ένα. Άφησε τα 99 και έψαξε να βρει το άλλο. Και όταν το βρήκε έκανε χαρά μεγάλη. Το Ευαγγέλιο τα λέει αυτά. Εγώ αυτό το ασπάζομαι μέχρι θανάτου. Εσύ, Πατέρ Αντώνια, είσαι το χαμένο πρόβατο της Εκκλησίας. Έχεις χαθεί, έτσι λένε. Δεν ξέρω. Αντιλαμβάνεστε το πνευματικό νόημα. Εσύ, Πατέρ Αντώνια, αν ένα παιδί έφευγε από σένα και χανότανε, τι θα έκανες? Θα έβγαινες στα κανάλια και θα έλεγες έλα πίσω? Πες μου, Πατέρ Αντώνια. Τι θα έκανες? Πολύ ωραία το θέτετε, Πατέρα Ευαγγέλη. Να σας πω ότι κάναμε εμείς τόσα χρόνια για όλα αυτά τα παιδιά, όπου βάζαμε το κεφάλι μας, όπως έλεγα, σε κίνδυνο. Στον τορβά το λέγαμε πάλι. Ναι. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το έργο μας, αυτή την πολύ επικίνδυνη περιοχή της Ακαδημίας Πλάτωνος, ανάμεσα στην εκκλησία και το σχολείο, όπου εκεί φτιάξαμε το πρώτο μας στέκι, θα έλεγα. Τι ήταν αυτό, Πάτερ? Ένα πρώην καφενείο που εμείς το διαμορφώσαμε κατάλληλα σε νεανική εστία,
όπου εκεί τα παιδιά, τα πρώτα παιδιά... Πώς σας ήρθε αυτή η σκέψη, Πάτερ? Να σας πω, αυτό είναι πολύ πίσω. Όταν μου ανακοινώνουν ότι η ενορία σου θα είναι ο Άγιος Γεώργιος Ακαδημίας Πλάτωνα. Ποιος σας χειροτώνησε, Πάτερ, στον πρώτο βαθμό? Ο Βασικά, Σεβασμιότατος, ποιος ήταν αρχιεπίσκοπος τότε? ο Σεραφείμ. Ο μακαριστός Σεραφείμ, Σεραφείμ. έτσι. Άρα ο μακαριστός χειροτονίστε επί του μακαριστού Σεραφείμ, ενός άντρα της Εκκλησίας, Πάτερ. Ο Σεραφείμ άφησε τη φήμη του, αγαπούσε τον γέρο Πορφύριο πολύ, τον αγαπούσε και ο γέροντας Πορφύριος. Ήταν ένας άνθρωπος που κυβέρνησε την Εκκλησία όσο μπορούσε καλύτερα. Δημιουργήθηκε ένα θέμα, αλλά όλοι τον θεωρούσαν αντρί, τον Σεραφείμ, τον Αρχιεπίσκοπο. Εγώ έχω μεγάλη χαρά γιατί ο πεθερός μου, πατήρ Ανδρέας Μπιλάλης, πολέμησε μαζί με τον Σεραφείμ. Ναι. Και επίσης τον αγαπούσε ο Παπανυπόμονος, του οποίου το καπέλο φοράω εγώ. Του παρήφιου ανυπόμονου. Γι' αυτό το φοράω αυτό το καπέλο. Για να δώσω και ένα μήνυμα και στους αριστερούς ότι πρέπει να ασχοληθούν με την υπόθεσή σας. Ναι, Πάτερ, διότι η αδικία που σας κάνουν είναι πολύ μεγάλη. Και πρέπει και οι αριστερές πτέρυγες να σκεφτούν το έργο που κάνατε και να διαπιστώσουν ακριβώς πώς έχει γίνει μια συνεργασία όλων αυτών των ανθρώπων για να καταλύσουν ένα έργο που είναι του λαού. Όπως έχουμε το σπίτι του λαού και η Κιβωτός ήταν του λαού, όπως και όλη η Εκκλησία είναι του λαού. Παραπάτε μου, πέστε μου τώρα γιατί σας ξαναδιάκοψα, συγγνώμη. Στο τέλος θα βλέπετε ότι εγώ έχω μιλήσει περισσότερο από εσάς. Συγγνώμη, Πάτερ Αντώνη. Πού είχαμε μιλήσει? Λοιπόν, σας χειροτώνησε ο Σεραφείμ και σας βάλανε στον Άγιο που σας έκανε. Άγιος Γεώργιος Ακαδημία Πλάτωνος, εκεί, στον Κολονό που λέμε. Ακριβώς. Όπως... Κάτι που δεν ξέρετε, Πάτερ, είναι ότι ο Κολονός ήταν το πιο βρώμικο μέρος της αρχαίας Αθήνας. Ήταν το μέρο, να τα διαβάσουν, μπορείτε να το δούνε εκεί που λέει «Ιδίπους επί Κολονό». Εκεί θα ακούσετε. Και γι' αυτό ο Πλάτωνας δεν ήθελε να φτιάξει την ακαδημία του στο Κολονάκι, που είναι οι διώχτες σας, γιατί οι διώχτες σας στο Κολονάκι έχουν τη βάση, αλλά έλεγε δεν μπορούν οι φιλόσοφοι να μένουν στο Κολονάκι, οι φιλόσοφοι θα πάνε στο πιο δύσοσμο μέρος της Αθήνας, γι' αυτό την έκανε με την Ακαδημία Πλάτωνος εκεί πέρα που είσαστε εσείς πάντα. Άρα από τα αρχαία χρόνια ήταν ένα υποβαθμισμένο μέρος. Πάμε. Ναι, και πράγματι εκεί, όπως συνήθιζα να λέω, έπεσα σαν τον αλεξιπτωτιστή που δεν ήξερα το τι θα βρω σε αυτή την περιοχή. Πόσο δεν είχα καμία ιδέα. Χειροτονηθήκατε, πόσο χρονών ήσασταν? 27. Είχατε παντρευτεί, Πάτερ? Ναι, έγαμος. Πού τη γνώρισες την παπαδιά σου? Στοιχείο. Ήσασταν συμμαθητές? Ναι, όχι συμμαθητές, αλλά γείτονες. Α, το ίδιο. Άρα αυτά είναι ειδήλια που κρατάνε πολύ καιρό. Και είναι και μια απάντηση σε μερικούς. Από μικρός τη γνώριζα. Μάλιστα, Πάτερ. Εσείς, Πάτερ, νομίζω ότι γενικώς την πνευματική σας καθοδήγηση την είχε ένας αξιόλογος άνθρωπος, πολύ σεβαστός. Ποιος είναι αυτός, Πάτερ? Ο πατήρ Γεώργιος ο Καψάνης. Ο οποίος εξομολογούσε και τη σύζυγό σας, νομίζω. Η σύζυγό σας είχε τον Κύριλλο, που είναι ο Κύριλλος. Στον Όσιο Δαβίδ. Οπότε, Πάτερ, εσείς από μικρό παιδί είστε εντός της Εκκλησίας, έτσι δεν είναι? Γιατί σας κατηγορούν ότι είστε λίγο εκτός της Εκκλησίας. Από ό,τι φαίνεται, λοιπόν, είχατε πνευματικούς ανθρώπους που δεν ξέρω αν τους είχαν οι άλλοι που είναι μέσα στην Εκκλησία, μεταξύ μας, έτσι. Πάτερ, θα πούμε εκεί με αυτό που έγινε και έβλεπες τα παιδιά όταν έβγαινες ότι. Πέστε τώρα. Αυτό, ναι. Οπότε, όταν μας ανακοινώνουν ότι εκεί αυτή είναι η ενορία σου, πηγαίνω και τις πρώτες μέρες προσπαθούσα να καταλάβω πού πήγες, τι περιοχή είναι αυτή, τι κόσμο έχει, οπότε το πρώτο πράγμα βρήκαμε ένα σπίτι ακριβώς απέναντι από το ναό, όπου από το μπαλκόνι μας βλέπαμε πολύ καθαρά την πλατεία ολόκληρη. Τις πρώτες λοιπόν μέρες έτσι που προσπαθούσαμε έτσι να καταλάβουμε, βλέπαμε το βράδυ τα μεσάνυχτα, μέχρι τα μεσάνυχτα ας πούμε, πολλά παιδιά να παίζουν ανεξέλεγκτα χωρίς να υπάρχει
κάποιος γονιός να τα μαζέψει, σε πολύ έτσι δύσκολες καταστάσεις, και άρχισα σιγά σιγά να καταλαβαίνω ότι αυτή ήταν απλά μία πλατεία απλή, ήταν ένας χώρος παραβατικότητας, όπου εκεί γινόταν μεγάλη διακίνηση ναρκωτικών, υπήρχαν παράνομοι άνθρωποι, κλεψιές. Τα βλέπετε τον μπαλκόνι σας. Έπρεπε το Όπως τα βράδυ. βλέπει μισή Ελλάδα, τι Ακριβώς. γίνεται στα σχολεία. Πολύ Και... σωστά. Φανταστείτε τότε, φανταστείτε τι γίνεται τώρα στα σχολεία, Πάτερ. Μιλάμε πριν 25 χρόνια. Πριν 25 χρόνια. Η πλατεία αυτή Ήταν απροσπέλαστη, δεν μπορούσε πώς τα λένε αυτά που λένε, γκέτο. Ναι, Σαν γκέτο πολύ ήταν. σωστά. Ναι. Πολύ σωστά. Γκέτο με την έννοια ότι υπήρχαν συγκεκριμένες ομάδες παιδιών, συμμορίες, πάρα πολλές συμμορίες ο Κολωνός, από τότε πολύ γνωστός. Και εκεί Ακαδημία Πλάτωνος. μαζεύονταν, ξέρετε, για να μοιράσουν Παρακάτω, τα πράγματά τους. τα πράγματά τους. Ακριβώς. Και ξέρετε, Πάτερ, αισθάνθηκα ως νέος κληρικός τότε, που είχα μία εντύπωση έτσι για την εκκλησία και ιδέα. Καλά, Πάτερ, δεν έπιασε ένας να σου πει «Μανάρη μου, είσαι ένας ψηλός, ένας ωραίος άντρας, είσαι περίφημος, παίζεις μπάσκετ, μπορείς να γίνεις ο καλύτερος επιχειρηματίας. Τι θες και μπαίνεις μέσα σε αυτούς τους ανθρώπους». Δεν βρέθηκε ένας. Εμένα ο δεσπότης μου την παραμονή της χειροτονίας μου ήρθε στην παπαδιά μου και της λέει «Σε λυπάμαι», της λέει, «αντέχεις εκεί που θα τον εχώσουμε τον άνθρωπο». Αυτά και αυτά θα συναντήσει. Αντέχεις να πεινάς για τον Χριστό, να σε βρίσουνε για τον Χριστό. Και η παπαδιά είπε θα σου απαντήσω αύριο το πρωί, την ώρα που πηγαίναμε στη χειροτονία, την καλή της λέει αντέχεις κοπέλα μου, ξέρεις τι θα του κάνουν του παπά το συνάφι μας. Λοιπόν, εσύ ρε παπά δεν βρέθηκε ένας να σου πει αυτό το συνάφι που πας να μπεις μέσα, ξέρεις τι θα πάθεις. Δεν στο είπαν. Εσύ με τη χαρά σου. Ήσασταν εκκλησιαστικό σπίτι, Πάτερ, είχατε παράδοση εκκλησιαστική. Ναι, είχαμε παππούδες. Ακριβώς. Γι' αυτό Έξω έχει και και το το επώνυμο όνομα. Παπα-Νικολάου. Ακριβώς. Μάλιστα. Για πες παρακάτω λοιπόν τι έγινε όταν είδες τα παιδιά, είπες θα πάρω κάτι να δω τι θα κάνουμε με τα παιδιά. Να σας πω ότι ήρθα στο δίλημμα όταν ξυπνούσα, παραδείγματος χάρη 6,5 ώρα να πάω στην εκκλησία να ετοιμάσω, να ξεκινήσουμε τον τη όρθρο. λειτουργία, τον όρθρο κτλ. Για να μπω μέσα στην εκκλησία έπρεπε να δρασκελίσω τα σκαλιά της εκκλησίας, όπου εκεί πάνω την προηγούμενη ήταν το στέκι όλων αυτών των παραβατικών παιδιών που βρίσκαμε και στα σκαλιά και όλα Πώς τα τα λένε σύνεργα αυτά που βρίσκατε. και... Σύνεργα, Ναι. σύριγγες και σύνεργα από αυτά τα ωραία τα κουταλάκια και τα Και λοιπά. πολλά κλεμμένα πράγματα και διάφορα. κλεμμένα που τα μάλιστα, πήγανε ξέρετε, εκεί. μου έκανε τρομακτική εντύπωση, γιατί είναι και ο χαρακτήρας μου τέτοιος, ότι δεν μπορώ να προσπεράσω εύκολα τα πράγματα χωρίς να πω ότι από τη στιγμή που ξέρω τώρα έχω και εγώ ευθύνη γι' αυτό. Ναι. Οπότε είπα τελικά η Θεία Λειτουργία είναι μέσα στα τείχη της Εκκλησίας, όπου εκεί ήταν 5, 10, 20 γιαγιάδες που ό,τι και να γινόταν θα ερχόντουσαν, και ταυτόχρονα απ' έξω να σφίζει από ζωή και από νεολαία κυρίως ανθρώπων, παιδιών που ήταν τόσο κοντά στην Εκκλησία αλλά και τόσο μακριά από κάθε έννοια της, με την έννοια ότι αυτά τα παιδιά είχαν για στέκι τους τα σκαλιά εκεί της Εκκλησίας. Ωραία. Για άλλο λόγο και όχι για να... Αφού το ένιωσες αυτό, Πάτερ, τι απεφάσισες με την παπαδιά, γιατί ό,τι κάνεις το έχεις κάνει με συνεννόηση με την παπαδιά και τους πνευματικούς σου. Για πες μου, Πάτερ, τι είπες να κάνετε, τι σκεφτήκατε με την πρεσβυτέρα. Πέστε μου, Πάτερ, τι είπατε με την παπαδιά. Η πρεσβυτέρα στην αρχή δεν μπορούσε να φανταστεί ότι η ζωή της θα μπορούσε να εξελιχθεί. Νόμιζε θα ήταν μια πρεσβυτέρα σαν τις άλλες, θα φοράει τα μπιχλιμπίδια στα αυτιά, θα παριστάνει την πρεσβυτέρα, θα της λένε περάστε από εδώ πρεσβυτέρα, η πρεσβυτέρα πρώτη, θα πέφτουν τα χρήματα, τα τυχερά που τι τυχερά να είχατε εκεί, αλλά αποκτήσατε με κάποιο τρόπο τα τυχερά που θα πούμε παρακάτω κλπ. Τέλος πάντων. Πέστε μου πώς αποφασίσετε να βάλετε τον εαυτό σας σε αυτή τη δουλεία της Εκκλησίας. Αποφάσισα να βγω εγώ προς τα έξω και να γνωρίσουμε τα παιδιά. Το υπόλοιπο πίμνιο που ήταν απ' έξω από την Εκκλησία. Οπότε αναγκάζομαι να βγω και
αφού βασάνισα αρκετά το μυαλό μου, να βρω τρόπους πώς θα πλησιάζαμε όλα αυτά τα παιδιά που κινδύνευαν. Και είπα τότε να φτιάξουμε κάποιες ομάδες μπάσκετ, της Εκκλησίας όμως. Ναι. Και που μετήχαμε στο εκκλησιαστικό πρωτάθλημα της Αρχιεπισκοπής. Ωραία. Είχε η Και άρα Αρχιεπισκοπή τα τότε παιδιά... εκκλησιαστικό. Οπότε είπαμε, η ενορία δημιουργεί ομάδες μπάσκετ, ποδοσφαίρου και είχαμε σε όλα τα ηλικιακά επίπεδα ομάδες. Έτσι ξεκινήσαμε και μέσα από τις ομάδες τα παιδιά άκουσαν και για τον Χριστό, ήρθαν και στην εκκλησία και γενικότερα συναντήθηκαν και με τον Χριστό εκεί που... Όμως πάτερ, τα παιδιά αυτά, καλά που μας τα λες για τον Χριστό και όλα αυτά. Τα παιδιά αυτά όμως, πάτερ, δεν είχαν σπίτια από ό,τι κατάλαβα και έπρεπε κάποιος να τα ταΐσει. Και επίσης τα παιδιά στα σχολεία πηγαίνανε και δεν είχαν καν να τα διαβάσει. Τι έκανες λοιπόν για αυτό το πράγμα? Και όχι μόνο αυτά, ίσως είχα άγνοια κινδύνου στις κινδύνου, αρχές, θα έλεγα. Άγνοια κινδύνου είχες μέχρι που σου πήραν την Κιβωτό. Ναι. Είχες άγνοια κινδύνου, παπά, και παρέσει που Γέλα μωρέ παπά, Ναι. γέλα ρε παπά. Τι να πω, Τι λέτε ακριβώς τα πράγματα όπως είναι. Ναι. Άγνοια κινδύνου είχες. Το Άγιο Πνεύμα σε πήγαινε. Αλλά το Άγιο Πνεύμα κάνει και καμιά βοήθεια. Ξέρετε, είναι αυτό που είπαμε, ότι όλοι ξέραν εκεί στην περιοχή το δύσκολο της πλατείας, αλλά Πάτερ, όλοι έλεγαν ποιος θα βγάλει το φίδι από την τρύπα. Πόσες συμμορίες έχεις κλείσει ευθέως? 4-5 συμμορίες. Η αλήθεια είναι ότι κλείσαμε αρκετά έτσι παράνομα στέκια. Φτάνει, μην πείτε παρακάτω, θέλω και κάτι άλλο να μου πείτε. Σας απειλήσανε, πάτερ, στην αρχή? Ευθέως. Αρκετά. Το αυτοκίνητό σας έπαθε κάποια προβλήματα επειδή είδανε ότι τα παιδιά τα μαζεύετε και άρα η διακίνηση και τα υπόλοιπα χαλάνε? Γιατί τη δραστηριότητά μας, πάτερ, ξέρετε που αποφάσισα να την κάνω με τη χάρη του Θεού? Στο κέντρο της παραβατικότητας. Βέβαια. Στο κέντρο της πλατείας. Καλά, εκεί σε έστειλε η Χάρις. Η Χάρις, ναι. Εκεί που υπήρχε το γήπεδο μπάσκετ, εκεί είχαμε συνεχόμενες δραστηριότητες ανάμεσα και στην εκκλησία και στο μπάσκετ εκεί πέρα. Μάλιστα. Οπότε υπήρχε συνεχόμενη δράση και αναγκαστικά διώξαμε προς τα έξω όλους τους άλλους που δεν ήθελαν, που λιμένονταν εκεί το χώρο. Περιοχή. Πάτερ, θέλω να σας πω, πώς να μου πείτε την πρώτη οργάνωση σε αυτό το καφενείο. Ναι. Και Αποφασίσαμε γιατί λοιπόν το καφενείο? να νοικιάσουμε ένα χώρο, γιατί δεν μπορούσε, όλη η δράση μας στην αρχή ήταν τα σκαλιά της εκκλησίας, ήταν η εκκλησία... Πάτερ, θα σας πω, η λέξη δράση που λέτε, την έχετε κολλήσει από τους κοσμικούς αυτούς τους διαβόλους που λένε δράσεις και δράσεις. Η διακονία θα λέμε. Ναι. Ας τη λέξη δράση, αυτή η δράση έφερε. Διακονία πάτε. Η διακονία σου λοιπόν από τα σκαλιά καταλαβαίνεις ότι πρέπει να πάει κάπου αλλού. Πού θα έπρεπε να πάει? Ακριβώς. Άρχισε, δηλαδή εγώ δεν μπορούσα, δεν είχα καν σχέδιο να δημιουργήσω εγώ μια κυβέρνηση. Ναι, μου προκύπτει ξαφνικά. Και λύνεις τα προβλήματα κάθε φορά που σε φανερώνουν. Μα αυτό μου προέκυψε στην αρχή. Όλα αυτά τα παιδιά, όλος αυτός ο κόσμος που βρίσκονταν κρεμασμένοι από πάνω μου και περίμεναν ξαφνικά από μένα τη βοήθεια. Ωραία. Που ερχότανε το παιδί και σου έλεγε, ο πατέρας μου, ναι, που εγώ θα πρέπει να τον μαζέψω το βράδυ. Όχι ο πατέρας να μαζέψει εμένα. Όχι ο πατέρας να μαζέψει το παιδί του. Άργησε για να δω γιατί ρε παιδί μου δεν ήρθε ακόμα το παιδί μου. Εγώ θα πάω να τον μαζέψω. Ο γιος, σας έλεγε το γιος. παιδί το μικρό. Τι θα μου πεις εσύ, μου λέει τώρα, όταν εγώ πρέπει να πάω να βρω που είναι, μεθυσμένος, τελειωμένος ο άνθρωπος, να τον πάρει, να τον βάλει μέσα, να κλειδώσει την πόρτα, να τον φτιάξει. Και το παιδί αυτό, τώρα σας μιλάω για βαριά παραμέληση και σε τόσο μεγάλο κίνδυνο. Και τι κάνατε λοιπόν? Και αποφασίζουμε, αφού δεν πήγαινε άλλο πια, να νοικιάσουμε αυτό το πρώην καφενείο, όπου το διαμορφώσαμε σε μια νεανική εστία, όπου εκεί τα παιδιά με τη βοήθεια καταρχάς ημών, δηλαδή εμένα την πρεσβυτέρα
και ένα-δυο το πολύ, βασικά εμάς τον δύο, Ναι. όπου θα μαγείρευε η πρεσβυτέρα. Μαγείρευε η παπαδιά. Θα είχε, δηλαδή τα παιδιά. Δηλαδή ήταν μαγείρισα η παπαδιά. Μαγείρισα. Δηλαδή από Και παπαδιά μαγείρισα- την έκανες μαγείρισα την παπαδιά. Ωραία Ξαφνικά. είσαστε. Άρα την έκανες διακόνισσα να μαγειρεύει. Δεν μου λες παπά πόσες μερίδες φτιάχνατε στην αρχή. Στην αρχή ξεκινήσαμε 10-15. Μάλιστα. Σε ένα μήνα πόσο Στην αρχή της έλεγα εκεί που τρώμε οι δύο. Μπορούμε να φάμε 10. Μαγείρεψε τις λέω για 5. Μάλιστα. Γιατί υπάρχουν, ξέρετε, απ' έξω. Ναι. Το 5 πάτερ Πόσο έγινε πάτερ. έγινε 15. Πόσο έγινε πάτερ. 50. Πόσο έγινε πάτερ. 200, Πόσο έγινε πάτερ. 300, 400. Ναι πάτερ. 500. Χωράγατε. Όχι. Δεν χωράγατε. Οπότε Μη βιάζεσαι τώρα. Πεθαίνει ο Σεραφείμ, ο μακαριστός Σεραφείμ, ο Θεός να τον αναπαύσει τα κοκαλάκια. Και εκλέγεται με τον τρόπο που εκλέχτηκε ο μακαριστός Χριστόδουλος. Ο Χριστόδουλος πάτερ έμαθε για το έργο σου. ναι, Σε επισκέφθηκε πάτερ. μας επισκέφθηκε βέβαια. Έφαγε μαζί Και με σου. έκανε και οικονόμο. Σας έκανε οικονόμο. Άρα το μόνο βραβείο που έχει πάρει από την Εκκλησία είναι από τον μακαριστό Χριστόδουλο. Θεός χωρέστον και τον Χριστόδουλο. Άρα πάτερ ήσουν εκτός της Εκκλησίας, μέσα στην Εκκλησία. Για να σε κάνει οικονόμο Πάτερ, ο πιο αρχιεπίσκοπος. μέσα. Πιο μέσα δεν νομίζω. Άστο τώρα, θα τα πούμε στο τέλος. Έχω ένα αποδεικτικό στοιχείο για τους πνευματικά σκεπτομένους ανθρώπους που θα το αποδείξουμε αν ήσουν μέσα στην Εκκλησία ή όχι. Άκουσε πάτερ Αντώνη. Ο Χριστόδουλος επώνεσε. Ο Χριστόδουλος από την πρώτη στιγμή κατάλαβε ότι εκεί γίνεται κάτι πολύ σημαντικό και Μάλιστα. σπουδαίο. Κατάλαβε ο Χριστόδουλος ότι δεν μπορείς να έχεις χρήματα από κάπου, διότι η Εκκλησία δεν μπορούσε να σου δώσει, γιατί το φιλόπτωχο της Εκκλησίας ήταν για κάτι άλλο. Η νεανική τα εισοδήματα δεν μπορούσε να σου δώσει. ένα Τι δύσκολο έκανε ο Χριστόδουλος για να σε βοηθήσει και να σε βοηθήσει οικονομικά. Πέστε το ίσως και πρώτη φορά. Για πέστε πάτερ, τι έκανε. Μου ήρθε ξαφνικά ένας διορισμός στο πρώτο κημητήριο της Αθήνας. Δηλαδή σε βάζει παπά στο νεκροταφείο που λένε, που δεν είναι σωστό το νεκροταφείο, και να βγάλουν η Εκκλησία, να βγάλει όλες τις ταμπέλες που λέει προς νεκροταφείο, να το κάνει κημύτερη, να γράψει και να απαιτήσει να το λένε κημητήριο. Εντάξει, όπως λένε εκεί ριτσόνα για κάψιμο, να γράψει αυτό κημητήριο. Είναι κημητήρια, δεν νεκροταφεία, είναι κημητήριο. Οπότε σε βάζει λοιπόν στο πρώτο κημητήριο ο Χριστόδουλος. Για ποιο λόγο σε έβαλε εκεί πάτε. Κοιτάξτε, μόλις είχαμε ξεκινήσει το όλο έργο, ύφξανε συνεχώς και Εισοδήματα δεν υπήρχαν δεν και τι υπήρχε σκέφτηκε ο τίποτα. Χριστόδουλος. Ναι. Και ήταν ό,τι έβγαζα εγώ, παραδείγματος χάρη Άρα, παπά- από το μισθό. Αλλά ξαφνικά όταν πήγα στο κημητήριο, Πες το. είχα τη δυνατότητα να μπορέσω να αυξήσω. Πες μου την αλήθεια παπά. Σε ποιο θες? τμήμα του κημητηρίου σε βάλανε, στο Α, στο Β, στο Γ, στο Δ, στο Ε, στο Ζ, το Ι, γιατί τα έχουν κορισμένα. Ποιον είχες να διαβάζεις τρισάγια, τον Κολοκοτρώνη, εκεί δεν σε βάλανε. Εκεί που είναι οι ήρωες της Επαναστάσεως. πολλοί ήρωες. Εκεί σε βάλανε, όπου δεν Δεν έχεις πειράζει. συγγενείς. Ναι. Πήρασε Εγώ, πάτερ. Παρόλο που δεν υπήρχα συγγενείς, εγώ από φιλότιμο έκανα το τρισάγιο, αφού δεν έκανα Ναι, τίποτα πατέρα, άλλο. χαμογέλα ρε παπά. Μπράβο ρε πατέρα Αντώνη. Άρα όλοι αυτοί και κοιμημένοι, ο Μάρκος Μπότσαρης, όλοι αυτοί που είναι ξαπλωμένοι και πέρα, τους έκαμε στα τρισάγια. Συγχρόνως όμως ο λαός ερχόταν και σου λέει, ναι. πάτερ κάνει ένα τρισάγιο πάτερ. Και- Και τότε πάτερ γυρίζεις στο σπίτι σου και αδειάζεις πρώτη φορά τις τσέπες και λέει η παπαδιά, παπά τι έκλεψες. Σωστό είναι, έτσι δεν έγινε. Γιατί είδε τόσα λεφτά και λέει τι είναι αυτά τα λεφτά. Και της είπες ότι είναι αυτά τα χρήματα που δίνουν οι άνθρωποι από τα τρισάγια. Με το τρισάγιο πάτερ τι είπες, να αυξήσουμε το έργο. Γι' αυτό δεν το παίρνει τα λεφτά. Αύξησες το έργο, έτσι δεν έγινε. Ναι, από Ο προσωπικό. μακαριστός Χριστόδουλος λοιπόν δεν είχε άλλο τρόπο να σε βοηθήσει και πρέπει να τον τιμάς ιδιαίτερος τον Χριστόδουλο. Παρόλο που δημιουργήθηκαν και κάποια προβλήματα, ο Θεός να τον αναπαύσει. Ο Χριστόδουλος, εγώ ξέρω ότι πήγε μια φορά κάποιος και είπε: Ο πατήρ Αντώνιος μας χαλάει το έργο της ελεημοσύνης κτλ. Και του είπε του παπά: Εάν θέλεις να μην σου χαλάει το έργο της ελεημοσύνης ο Παπαντώνης, να κάνεις τα ίδια. Έχω άνθρωπο που ήταν μπροστά. Ότι ερχόταν ο κόσμος να βοηθήσει εμάς από τις περιοχές εκείνες γύρω-γύρω, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούσε να πάει και οπουδήποτε αλλού και στην Πάτερ Αντώνιε, Έτυχε. δεν μου λες Παπαντώνη, όταν έκανες αγιασμούς και φιέλα έπαιρνες λεφτά από τους ανθρώπους.
Όχι, δεν έπαιρνα Δεν χρήματα. Και ο άνθρωπος μετά τι Εγώ έκανε. έκανα αυτό που έκανα και έφευγα και από φιλότιμο κόσμος κυνηγούσε από πίσω Και τι σας έκανε. να δώσει χρήματα. Και όταν Αλλά τα πέρατε, τι έκανε ο κόσμος. έπαιρνε μια σακούλα με τρόφιμα, έφερνε ένα τραπέζι, άλλος έφερνε καρέκλες, έτσι φτιάξαμε την Κιβωτό. Ακριβώς, Πάτερ. Από το φιλότιμο του κόσμου. Από το φιλότιμο του κόσμου. Και έτσι αρχίσαμε και με τους πρώτους εθελοντές μας που είδαν ξαφνικά, Πάτερ, την πλατεία να αλλάζει. Ναι. Και από εκεί που ήταν ο φόβος και ο τρόμος, να μπορεί να περάσει του καθενός το παιδί πιο εύκολα. Ναι, Πάτερ Αντώνη. Και σου λέει, άρα έχω και εγώ όφελος να βάλω τον νόμο μου σε αυτή την Να σου προσπάθεια. πω, Και έτσι αρχίσανε να έχουμε και εθελοντές. Τα σκέφτεσαι λίγο επαγγελματικά. Κανείς δεν σκέφτηκε το όφελός του. Ο κόσμος έχει πολύ καλή καρδιά. Και μόλις βλέπει ταυτότητα έργων και λόγων, βοηθάει, παπά. Δεν σκέφτεται το καλό του ο κόσμος. Ο κόσμος μπορεί να πέσει και στη φωτιά όταν δει να υπάρχει ταυτότητα έργων και λόγων. Βλέπει λοιπόν έναν παπά που αυτό που διδάσκει το πράττει. Πάμε. Μεγαλώνει το έργο. Μεγαλώνει. Τι πρέπει να κάνεις, χωράς εκεί πέρα. Τι έπρεπε να κάνεις, να νοικιάσεις ένα άλλο χώρο. Πού τον νοίκιασες το χώρο αυτό, παπά? Νοικιάσαμε στη Λένορμαν πάνω 3 ορόφους για Εκεί να πάτε. μπορέσουμε να χωρίσουμε τις ηλικίες, γιατί ξαφνικά εκεί ήταν, ξέρετε, ήταν το εστιατόριο, είχαμε μικρά παιδιά του νηπίου, είχαμε του δημοτικού, του γυμνασίου, του λυκείου που ερχόντουσαν να διαβάσουν. Διαβάζανε, να φάνε, τρώγανε. Είχαν την ιατρική τους περίθαλψη, να βρούμε ανθρώπους όπως εσάς από τότε. Από μένα, από εκεί με βρήκατε, Πάτερ. Σας ξέρω από το 98-99, γιατί ήμουνα καθηγητής στα ΤΕΙ, πιο κάτω που ήταν τα ΤΕΙ, τα ξέρετε, ήμουνα στη φυσιοθεραπεία και στη νοσηλευτική καθηγητής και μου είπανε και εκεί οι άνθρωποι ότι εκεί πάνω ένας παπάς και έχει κάνει ένα έργο. Εσύ κάνεις το θεούσο, δεν ήμουνα παπάς. Λοιπόν, πήγαινε να βοηθήσει τον άνθρωπο και επίσης μια Αυστραλέζα κοπέλα που είχε έρθει από την Αυστραλία και σας έκανε αγγλικά στα παιδιά, μου είπε: δεν τρέπεσαι, βρε Βαγγέλη, να μην έχεις πάει εκεί πέρα να βοηθήσεις. Και ήρθα μια μέρα και παρουσιάστηκα. Ναι. Σε είδα, με είδες, ούτε χαιρετήσεις, έχεις μια φυσική ντροπαλότητα. Πρέπει να το καταλάβουν οι άνθρωποι αυτό και οι εκκλησιαστικοί πρέπει να το καταλάβουν αυτό. Ο καθένας έχει τα χαρίσματά του. Με είδες, σε είδα, μου λες πήγαινε εκεί, πάω εκεί σε έναν και μου λένε εκεί θα εξετάζεις, ούτε σε ξαναμίλησα ούτε τίποτα. Και όταν έφυγα δεν μου είπες ούτε ευχαριστώ. Να σου πω γιατί. Γυρίζω πίσω, μου λέει παπαδιά, μα και εγώ πήγα και δεν μου λένε ούτε ευχαριστώ εκεί πέρα. Της λέω να σου πω κάτι. Γιατί να σου πούνε ευχαριστώ, εφόσον θα πάρεις το ευχαριστώ από το Δεσπότη Χριστό? Τι ευχαριστώ να σου πω? Ο παπάς τρέχει σαν τρελός εκεί πέρα. Προσπαθεί να βάλει μια τάξη. Επίσης και κάτι άλλο. Ο παπάς ξέρει ότι σήμερα πας και αύριο δεν πας. Πολύ λίγοι ήταν αυτοί που μένανε. Έτσι σωστά? Οπότε σου λέει. Ναι, στους εθελοντές δεν μπορείς να απαιτήσεις. Τι να απαιτήσεις, ναι. Οπότε, Πάτερ Αντώνη, αυτή ήταν η γνωριμία μας. Σε γνώρισα, πώς λεγόταν αυτή η περιοχή, στη Λένορμαν. Στη Λένορμαν, Πάτερ, να σας πω τι τι άλλο μου είπε κάνεις? η πρεσβυτέρα. Να μου πεις, ναι. λέει τι, θα πας, μου λέει, στη Λένορμαν. Εκεί είναι, λέει, πολύ μακριά από την. Κανείς, λέει, δεν θα πάει εκεί. Τι λες, ρε παιδί μου, πιστεύεις, λέω, ότι έρχονται σε εμάς γιατί είναι κοντά η περιοχή κτλ. Έρχονται. Ανάγκη. Ναι, γιατί πνευματική ανάγκη. Ακριβώς. Ναι. Είχαν την πνευματική αυτή ανάγκη να ακούσουν, Πάτερ, ένα λόγο Θεού, να τους δείξει κάποιος ότι είναι σημαντικοί σαν άνθρωποι, προσφέροντάς τους πράγματα, μαθαίνοντας τα δικαιώματά τους. Όλα αυτά που προσπαθήσαμε με κίνδυνο μεγάλο να δώσουμε στα παιδιά μας και σε όλες αυτές τις οικογένειες, τις μονογονεϊκές επίσης. Θέλω να σας πω, το 2000 περίπου, 2001 αρχίζει μια πείνα στην Ελλάδα. Ναι. Θέλω να μου πείτε πόσες μερίδες δίνατε φαγητό στη Λένορμαν και ότι η Λένορμαν τι επάθαινε όταν δίνατε το φαγητό. Πέστε το, Πάτερ. Παρόλο που λειτουργούσαν τα συσίτια του Δήμου και τα λοιπά, εμείς είχαμε δημιουργήσει ένα συσίτιο όχι γιατί έτσι είπαμε να κάνουμε ένα έργο όπως συμβαίνει με τις ΜΚΟ που παίρνουν πρώτα τα χρήματα για να δημιουργήσουν ένα έργο. Καταλάβετε, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Εμείς είχαμε όλον αυτό τον πληθυσμό, όπου εκτός από τα παιδιά είχαμε όλους τους πρόσφυγες που έμεναν στα τότε εγκαταλελειμμένα κτίρια του Κολονού και ερχόντουσαν τα παιδιά από εκεί τσιμπημένα από
από ποντίκια, από διάφορα ζούμπερα και τα λοιπά έντομα και χωρίς να ξέρουν να μιλάνε, ανοίγανε την πόρτα, γιατί η πόρτα μας ήταν ακριβώς πάνω στο δρόμο και μόλις έμπαινες είχε μία Καλά, δεν λέω για σειρά τη βρώμα που είχε. με τραπεζαρία. Όχι, δεν φταίς εσύ. Η πολυκατοικία αυτή καθ' αυτή, πάτερ, ήταν ακόμα, άμα πάνε κανείς να δει, που ήσασταν, ντροπή ήταν αυτό, πάτερ. Αλλά δεν είχες άλλες δυνατότητες. Ναι, εκεί μπαίνανε και κάποιοι άλλοι άνθρωποι από... Οι οποίοι ήσαν από το Πακιστάν, οι άνθρωποι, να είναι καλά οι άνθρωποι. Ήμασταν όλοι πολύ ειρηνικά. Ωραία. Οπότε εμείς αποφασίσαμε όλους αυτούς τους ανθρώπους, πάτερ, που είχαμε έξω από την πόρτα μας να διακονήσουμε. Δεν είπαμε θα ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα συσίτιο έτσι για να πούμε ότι κάνουμε κάτι. Τους είχαμε έξω από την πόρτα μας και λέμε, γιατί έτσι εξελίχθηκε και όλο το έργο βάσει της ανάγκης. Πηγαίναμε παρακάτω κάτι και δημιουργούσαμε κάτι, γιατί υπήρχε μια σοβαρή ανάγκη. Υπήρχε όμως Και κάτι η άλλο πάνω. σοβαρή ανάγκη ήταν ότι απ' έξω από την πόρτα μας, τότε με τη μεγάλη πείνα που λέτε, και τον πόλεμο στον κόλπο, που είχαν γεμίσει πρόσφυγες όλα τα σπίτια εκεί πέρα, τα οποία ήταν έτοιμα να πέσουν κάτω και οι άνθρωποι ρίσκαραν την κεφαλή τους. Γι' αυτό και Που έφτανε η ουρά, πάτερ, η ουρά που έφτανε, που την έχω δει, που φώναζαν η αστυνομία να κλείσει τους δρόμους, γιατί μοιράζατε τις... Έκοβε τα αμάξια για να περάσει, φωνάζανε τα μαγαζιά την αστυνομία βέβαια, γιατί εμείς δίναμε το συσίτιο επάνω στο τέταρτο. Δίνατε και τσάντες. Τα θυμάμαι. Και φαγητό μαγειρεμένο, πάτερ, γι' αυτό ο κόσμος. Ναι, μαγειρεμένο. Όταν καταλάβατε. Μαγειρεμένο από τα χεράκια της παπαδιάς σου, πάτερ. ναι. Όχι από τα που τα δίνουν παγωμένα και τέτοια. Αλλά ήταν, ζεστά φαγητά παίρνανε. σπιτικό φαγητό. Σπιτικό φαγητό, πάτερ. Και όχι μόνο αυτό. Και, και κοίταζες αν είναι μουσουλμάνος, πάτερ. Κοίταζες. Οι περισσότεροι Μουσουλμάνοι ήσαν. Κοίταζες αν είναι Αλβανός, πάτερ. Εκοίταζες αν είναι Έλληνας, πάτερ. Εκοίταζες αν είναι ομοφυλόφιλος, πάτερ. Εκοίταζες αν δεν είναι. Τους ενδιέφερε αυτό, πάτερ. Έδινε σε όλους. Πού μένεις, παπά, τώρα, πού μένεις? Και η απόδειξη, πάτερ, είναι ότι ονομάσαμε το έργο αυτό Κιβωτός του κόσμου. Βέβαια. Γιατί είχαμε. Μα το λέει και ο Μακαριότατος. Ο Μακαριότατος το λέει. Όταν σας επισκέφθηκε ο Μακαριότατος, έχει κάνει μια ανακοίνωση η Αρχιεπισκοπή, θα τη διαβάσω πιο κάτω, που λέει ότι η Κιβωτός έσωσε τους πάντες μέσα. Μπήκανε όλοι και όταν έσπαψε η καταιγίδα, άνοιξαν οι πόρτες και ο καθένας πήγε στον δρόμο του. Αλλά θυμόντουσαν όλοι την ευεργεσία της Κιβωτού. Το έχει πει ο Μακαριότατος. Αλλά πάμε παρακάτω, πάτερ. Θέλω να μου πεις κάτι άλλο. Άρα, είχατε λοιπόν τόσο κόσμο τον οποίον εμείς ασχολιόμασταν με τα ιατρικά. Είχατε κάνει αίθουσες διδασκαλίας, πάτερ, εκεί. Δεν είχατε? Ναι. Τι μαθήματα κάναν, τα παιδιά διαβάζανε. Βέβαια. Τους κάνατε αγγλικά, τους κάνατε ξένες γλώσσες κτλ. Μαθηματικά, φυσική, χημεία, γαλλικά. Αγγλικά. Εθελοντές ήσανε, πάτερ. Όλοι οι εθελοντές. Τώρα πόσους εθελοντές έχει σήμερα η Κιβωτός, ξέρετε, πάτερ? Τώρα δεν γνωρίζω, δυστυχώς. Νομίζω ότι... Είχαμε να σας πω ότι οι ενεργοί εθελοντές που ερχόντουσαν μέσα στο χώρο μας ήταν πάνω από 500. 500 εθελοντές είχατε, πάτερ. Και πάνω από 5.000 ήταν οι άνθρωποι που σας είχαν έννοια. Στην Αθήνα, ακριβώς που μας είχαν έννοια με όλες τις, ό,τι συνεπάγεται. Ό,τι μπορούν να κάνουν. Ο καθένας που μπορεί να δώσει από εκεί που είναι κάτι, ο άλλος που θα πάρει στη δουλειά ένα παιδί που έχει ενηλικιωθεί και ξέρει μια τέχνη. Γιατί αυτή ήταν και μεγάλη μας αγωνία. Τα παιδιά αυτά που προέρχονταν από παραβατικές οικογένειες. Και παραβατικά τα ίδια. Ακριβώς. Και είχαν μάθει σε έναν τρόπο ζωής διαφορετικό. Να τα βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά να αγαπήσουν την εργασία, να αγαπήσουν το καλό και το δύσκολο και το μόχθο, για να μπορέσουν αύριο μεθαύριο να δημιουργήσουν σωστές οικογένειες και να επιτεύξουμε αυτή την ασυνέχεια που λέμε. Δηλαδή, όχι το παιδί που γεννήθηκε από ένα πατέρα που ήταν παραβατικός, με τη σειρά του το παιδί αυτό θα γινόταν το ίδιο και με τη σειρά του θα έφερνε. Και αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος. Αυτό προσπαθούσαμε να σπάσουμε. Πώς? Βάζοντας όλα αυτά τα παιδιά από τα 16 τους χρόνια να σκεφτούν τι θέλω εγώ στη ζωή μου να ακολουθήσω σαν τέχνη και να πάει στη σχολή και να μάθει την τέχνη αυτή, ώστε στα 18 του να μπορεί να πιάσει μια σωστή και τίμια δουλειά και να μπορεί να επιβιώσει. Μάλιστα. Και να μην χαθεί, πατέρ, γιατί το λούκι αυτό, ξέρετε,
των οικογενειών είναι τόσο βαθύ και μεγάλο που μετά τον ρουφάει αυτό το ίδιο και τον ξαναβάζει πάλι εκεί που ήταν ο πατέρας, ο αδερφός του και πάει λέγοντας. Υπάρχει ένα βιβλίο, Πάτερ, για τη Σπιναλόγκα, γιατί όπως είναι η Σπιναλόγκα που τους πετάγανε εκεί μέσα τους λεπρούς, είναι και η Σπιναλόγκα η πνευματική που τους είχαν πεταμένους όλους αυτούς και που τους ξαναπετάξανε και λέγεται το μεγάλο αγκάθι. Πάτερ, είχες το μεγάλο αγκάθι. Άρα τι σημαίνει? Ότι το μεγάλο αγκάθι, Πάτερ, μπορεί και να σε αγκυλώσει. Ναι. Το κατάλαβες? Να σας πω εδώ αυτό που λέτε. Ναι. Τώρα βλέπω και ένα από τους μεγάλους εδώ και το θυμάμαι, ότι ό,τι και να συνέβαινε σε μία ακτίνα 5 χιλιόμετρων, έφταιγα εγώ. Ναι, Πάτερ. Ό,τι και να συνέβαινε. Και αυτό μπορούσα να σας το... Εννοείται, επειδή επειδή είχατε τα μάζευα- παιδιά, Ναι. αυτά τα παραβατικά, Ναι. ό,τι γινότανε σου λέγανε. Και ναι. Ο Παπαντώνης που τους έχει μαζεμένους εκεί μέσα, φταίει αυτός. Και με κάλεσαν. Άρα λοιπόν στην αρχή, μόνο ο Χριστόδουλος σε βοηθάει, από ό,τι καταλαβαίνω εκκλησιαστικά. Αρχίζεις αυτό το έργο, είσαι παπάς, λειτουργείς στον Άγιο Γεώργιο Κολονού ακόμα, Βέβαια. δεν έχεις. Έχεις αυτό το έρμο, το κτίριο εκεί πέρα. Ο κόσμος αρχίζει και σε βοηθάει, κάνεις ό,τι μπορείς. Και από εκεί και πέρα τα παιδιά έχεις δύο σκοπούς. Είναι πολύ σημαντικό από την πρώτη μέρα. Την εκπαίδευση τους, Αυτό. διότι σας κατηγορεί η κυρία, μια κυρία, και τόλμησε και το είπε και μέσα στη Μητρόπολη των Αθηνών που την κουβέντιασα, ότι τάχα βάζετε τα παιδιά να δουλεύουν και δεν θέλατε να πάνε στο σχολείο. Αυτό είναι φοβερή συκοφαντία. Ναι, Πάτερ. Και είναι το πιο άδικο πράγμα του κόσμου. Εμείς που βάλαμε το κεφάλι μας σε κίνδυνο για αυτά τα παιδιά και κινδύνευσε η σωματική μου ακεραιότητα εμένα για να πάνε αυτά τα παιδιά στο σχολείο. Όταν η κυρία μπορεί να μην έχει Πάτερ, γεννηθεί ακόμα. όταν- Τότε. Δηλαδή, Όταν όλοι η αυτοί- κυρία αυτή που λέτε Πάτερ ήρθε και προσκυνούσε το έργο αυτό και εμάς για το μεγαλείο αυτό που ότι δημιουργήσαμε. υπάρχουν φωτογραφίες Με και φωτογραφίες, με βίντεο και με τα πάντα όλα. Δεν προσκυνούσε, Θα Πάτερ. πούνε, Είχε έρθει να σας κατασκοπεύσει πώς θα σας το πάρει. Σας έχω πει, είχατε ένα χρονικό προαναγγελθέντος θανάτου. Δεν το καταλάβατε. Και ξέρετε, για να πω εγώ κάτι. Δεν μου λες, εσύ ένας από αυτούς που είσαι εκεί πέρα, δεν μου λες, ανέφερε το δίπτυχο της Εκκλησίας τον Άγιο Γεώργιο της Κιβωτού ως παρεκκλήσιο εκκλησιαστικό στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Όχι, να έρθει αυτός που το ξέρει, αυτός, εσύ. Το λέω σωστά, το ανέφερε. Ναι. Ναι, το ανέφερε. Μα Το Πάτερ, έχει τώρα, δεν το έχει. Μα πάτε Πόσα χρόνια έχει κοπεί. γινόταν Από αλλιώς? εκείνη την ημέρα που βγάλανε από το δίπτυχο το ναό, από εκείνη την ημέρα έχουν υφάνει των αργαλιών. Παπά, οι άνθρωποι δεν μπορούν δεν μπορεί να φανταστεί κανείς με ποιο τρόπο δουλεύει το σύστημα το δικό μας. Ούτε οι πολιτικοί Μα μπορούν να Πάτερ, φανταστούν. πήρα κανονικά την απόσπασή μου Ναι. από τον Άγιο Γεώργιο Ακαδημίας Πλάτωνος να λειτουργώ μέσα στην Κιβωτό, Σας στο ήρθε έγγραφο, παρεκκλήσιο. Πάτερ, σας δώσαν έγγραφο? Βέβαια, με έγγραφο Μάλιστα. εννοείται. Και όχι μόνο αυτό, μα είναι δυνατόν τώρα να λέμε τέτοια. Και ήρθε και ο πρωτοσύγγελος, ήλεγξε το παρεκκλήσιο, είδε ότι όλα είναι κατά τύπο και τάξη σωστά Και τι σας Και- παρέδωσε? και το αντιμήνσιο. Σας έδωσε αντιμήνσιο. Βεβαίως, Και το είναι αντιμήνσιο, χωρίς υπογεγραμμένο από τον Αρχιεπίσκοπο βέβαια, Αθηνών. Πάτερ, ναι. Και δεν είστε Και- στην και εκκλησία το εσείς, μοίρα. Πάτερ. Δεν έχετε το κεφάλι σας κάτω από την εκκλησία από τη στιγμή που σας έχουν παραδοθεί αντιμήσιο και δεν σας το πήραν και ποτέ πίσω. Έχετε και αυτή τη στιγμή ξέρω που βρίσκεται το αντιμήσιο. Λοιπόν, σας έδωσαν αντιμήσιο, σας δώσανε και το Άγιο Μύρο. Βέβαια, Πάτερ. Εγώ Δηλαδή, έχω κάνει, σας επέτρεψαν- εγώ έχω κάνει πόσες βαπτίσεις Σας εκεί μέσα. επέτρεψαν στην εκκλησία, δηλαδή σας δώσανε ένα χαρτί και σας είπανε ότι ο πατήρ Αντώνιος αποσπάται ναι, και μπορεί να κάνει το έργο του εκεί Κανονικότατα. απερίσπαστο. Νομίζω, Πάτερ, ότι σας το έκανε αυτό. Εγώ το ζητούσα, Πάτερ, αυτό, διότι δεν μπορούσα πλέον. Φανταστείτε πολλά τα τα παιδιά. 10 πρώτα χρόνια Ναι. ήταν η διακονία μου στην εκκλησία, που σημαίνει αυτό ότι Εφημερία. λειτουργούσα Εφημερία, εφημερία ναι, κανονικότατα, εφημερία, ναι. Πάτερ, Ναι. με τα μυστήρια τα Σαββατοκύριακα, με ευχέλαια, αγιασμούς που με καλούσε ο κόσμος απ' έξω ταυτόχρονα, συν το έργο. Ναι. Και άρα δεν μπορούσατε. Έφτασα πια σε 10 χρόνια. Ναι, και λέω όταν μεγάλωσε Υπάρχει πια το κάτι έργο. άλλο, Πάτερ, που το λησμονάτε.
Όταν τα παιδιά γίνανε 200, δεν μπορούν να εκκλησιαστούν 200 παιδιά στον Άγιο Γεωργιο Χρονό. Σωστό. Διότι θα μπουν μέσα όλοι αυτοί που θα χωρέσουν οι άλλοι. Άρα δημιουργήθηκε ένα σοβαρό πρόβλημα ότι τα παιδιά δεν μπορούσαν να συνεκκλησιαστείτε. Και γι' αυτό όλο αυτό το είδε ένας Άγιος Πρωτοσύγγελος, πολύ καλός άνθρωπος για μένα να ξέρετε, που λέγεται ο Νέος Ιωνίας, που είναι τώρα ο επίσκοπος Νέας Ιωνίας, το είδε και όχι ο επίσκοπος, το μετέφερε, δεν ξέρω τι, και απεφασίστη να σας δώσουν, φαίνεται, αυτό το κείμενο και επίσης να σας δώσουν το Ιερό Αντιμήνσιο, το οποίο είναι το χέρι του επισκόπου μέσα στον Κιβωτό. Το αντιμήνσιο που φέρνει την υπογραφή του επισκόπου σε οποιαδήποτε εκκλησία, και τώρα δεν τα λέμε για τους δημοσιογράφους, τα λέμε για τους χριστιανούς, γιατί υπάρχουν και μερικοί ψευτοχριστιανοί που λένε ο πατήρ Αντώνιος δεν είχε. Πώς δεν είχε, όταν του έχει δώσει η Αρχιεπισκοπή το αντιμήνσιο, είναι το χέρι του ιερών. Όταν προσκυνάμε το αντιμήνσιο, πάτερ, το ξέρεις κι εσύ, προσκυνάμε το Χριστό πεθαμένο, την Αγία Ανάσταση του Χριστού που είναι ο τάφος του Χριστού και φυλάμε την υπογραφή του Επισκόπου. Γιατί είναι το χέρι του Επισκόπου. Άρα είμαστε εντός εκκλησίας. Άμα ήμασταν εκτός εκκλησίας, δεν θα μας είχατε δώσει ούτε το μύρο που σας έδωσαν, ούτε επίσης σε κάτι άλλο. Λειτουργήσε ποτέ επίσκοπος της εκκλησίας στον Άγιο Γεώργιο, πάτερ? Βέβαια. Σας είχε στείλει επίσκοπο και λειτουργήσε εκεί. Έχετε φωτογραφίες, έχουμε φωτογραφίες, θα τις δείξω. Λοιπόν, άρα λειτουργήσε και επίσκοπος από την εκκλησία. Άρα λοιπόν, είχατε και την ευλογία του να παραστεί επίσκοπος. Το Σύγγελος είχε έρθει τότε και είχε βγάλει και λόγους. Και άλλοι είχαν έρθει. Και ο Μακαριότατος είχε έρθει. Και ο Μακαριότατος είχε έρθει. Πρέπει να λυθεί το θέμα, ενώ για τους εκκλησιαστικούς ανθρώπους, ότι δεν ήσασταν εκτός εκκλησίας. Και μάλιστα ο Μακαριότατος, Πάτερ Ευάγγελε, είπε τότε, μετά την επίσκεψή του και σε δημοσιογράφους και σε εφημερίδες, ότι θα πρέπει να δημιουργηθούν κιβωτοί σε όλες τις ενορίες της Αρχιεπισκοπής. Μάλιστα. Και μου πρότεινε να δημιουργήσουμε ένα κέντρο εκπαίδευσης νέων κληρικών, και του είπα το πιο καλό μέρος για να εκπαιδευτούν είναι ακριβώς εδώ. επιτόπου, όμως, σε δράση πάτε, εδώ. όσο ήσασταν στην Λένορμαν, στη Βρωμιά και τη Δυσοδεία, δεν είχε έρθει κανείς. Όταν φύγατε από τη Λένορμαν, ο Χριστόδουλος είχε έρθει. Ναι. Όχι, δεν είχε έρθει στη Λένορμαν, είχε έρθει στο παλιό. Ο μακαριστός Χριστόδουλος ήρθε στην Πύλου που ήταν το καφενείο και κάθεσε με τα παιδιά και θα το δείξουμε φωτογραφίες, γιατί πρέπει να θυμώνται οι παλιοί και να μην ξεχνάνε οι νέοι. Λοιπόν, ήρθε ο μακαριστός Χριστόδουλος και φάγατε και κάνατε παρέα μαζί. Πάμε παρακάτω, πάτε. Ενώ τώρα φύγατε από εκεί. Γιατί φύγατε, πώς βρήκατε τα χρήματα και χτίσατε αυτό το κτίριο που τώρα έχει γίνει το γενικό, ας πούμε, σαν να πούμε, εκεί γίνονται όλα, πώς θα σας καταστρέψουμε. Εκεί τώρα έχουν πάει. Το στρατηγείο της καταστροφής σας είναι εκεί πέρα. Που επιτελείται είναι πώς θα καταστρέψουν εμάς. Την περιουσία κτλ. Που ιδρύσαμε την Κιβωτό του κόσμου, που χτίσαμε αυτά τα Δεν πειράζει, παπά μου. Που τους αφήσαμε όλα αυτά τα χρήματα πίσω για να πληρώνουν με τα χρήματα αυτά που τους άφησα εγώ, τους δικηγόρους, για να με καταστρέψουν. Δηλαδή, οι δικηγόροι, πάτερ, που βάζει αυτός ο οργανισμός τώρα για να σας κάνει τον πόλεμο, που δεν θέλω να πω το δικηγορικό γραφείο, που άμα πω το δικηγορικό γραφείο θα καταλάβει ο κόσμος τη διαπλοκή. Λοιπόν, τους δικηγόρους λοιπόν αυτούς, πάτερ, τους πληρώνουν από τα χρήματα που αφήσατε στην Κιβωτό, εσείς που φύγατε. Από αυτά τα λεφτά πληρώνονται. Δεν έχουν επίδομα από το κράτος, από κάποιο άλλο. Δεν έφερε η κυρία Μαρτίνη, νομίζω δεν είναι, φοβολίστρια. Δεν έφερε αυτή χρήματα για να πληρωθεί να σας καταστρέψουν. Παίρνε δηλαδή, γι' αυτό είσαι κοτορνήθη, παπά, θα με συγχωρέσει και δεν με νοιάζει που το λέω. Τους άφησες τα λεφτά για να σε καταστρέψουν. Και δεν θα πούμε τα λεφτά που έχετε βρει πόσα δίνονται το μήνα, ούτε θα πούμε τι έχουν πάρει δικηγόροι. Να πάνε να τα βρουν οι καλοί μας οι δημοσιογράφοι. Και διπλασιάστηκαν όλοι αυτοί που εργάζονταν. Διπλασιαστήκαν όλοι αυτοί που εργαζόντουσαν. Τα παιδιά έχουν διπλασιαστεί, πάτερ. Τα παιδιά έχουν μειωθεί δραματικά. Ναι. Κοιτάξτε, και εμάς ο στόχος και ο σκοπός ήταν εμείς στην αναδοχή, το θεσμό της αναδοχής, ήμασταν οι πρώτοι που τον λειτουργούσαμε, και δεκάδες, να μην πω εκατοντάδες παιδιά είχαν πάει σε οικογένειες και τα λοιπά. Πάτερ, ξέρετε τι λένε, ότι μέσα σε ένα χρόνο αυξήσαν τις αναδοχές, ενώ έχουν κάνει ένα μεγάλο λάθος. Οι αναδοχές ήταν έτοιμες από εσάς
Καταλαβαίνετε. Μια αναδοχή δεν γίνεται σε ένα μήνα, θέλει 6 μήνες προετοιμασία. Άρα το είχατε προετοιμάσει τις αναδοχές αυτές, τις βρήκανε αυτοί και τις προχωρήσανε. Εμείς εκπαιδεύαμε Τις οικογένειες. άλλους ακόμα και υπαλλήλους. Για την αναδοχή. Γιατί είχαμε την εμπειρία. Μάλιστα. Καταλάβατε. Λοιπόν, πάτε να ξαναγυρίσουμε λίγο γιατί φύγαμε. Θέλω να μου πείτε, σας παρακαλώ, αυτό το κτίριο, αυτό το οποίο είναι το στρατηγείο της καταστροφής σας, πότε το εγκαινιάσατε? Ποιο έτος? Θυμάται κανείς από εσάς? Δεν θυμάται. Το 2008 το εγκαινιάσατε. Άρα, πάτε, πώς το χτίσατε αυτό? Αυτό να σας πω, Πάτερ, είναι ένα μεγάλο θαύμα αυτό που θα σας πω. Παρόλο που δεν είχαμε δεν είχαμε τα χρήματα να αγοράσουμε το κτίριο, έλεγα στη συνεργάτη μου, τη μακαριστή τη Μαρίνα, λέω δεν αντέχουμε πια εδώ να... Και άρχισα να ψάχνω για κτίρια χωρίς να έχω τα χρήματα. Αυτό μ' αρέσει. Έψαχνες για χρήματα, ναι. έψαχνες για το κτήματα, για να αγοράσεις, χωρίς να έχεις τα χρήματα. Χωρίς να έχω τα χρήματα. Ναι, ρε, αυτό είναι ο χριστιανός. Γιατί λες, ο Θεός αν το θέλει θα το κάνει. Και ξέρετε, Πάτερ, λέω Θεέ μου, εγώ ό,τι μπορούσα να κάνω το έκανα. Άλλο πια εδώ μέσα δεν χωράμε, δεν πάει άλλο. Ναι, Πάτερ. Λοιπόν, και άρχισα και έψαχνα για καιρό να βρούμε ένα κτίριο. Ναι. Και πράγματι, όταν πήγαμε σε αυτό το κτίριο που ήταν ιδιοκτησίας του Κέσαρη, που έχει τα κοσμήματα τότε, ναι. αυτός εκεί πέρα, πήγαμε, το είδαμε, με είδε και μου λέει, έχετε εσείς τα μπικιτσίνια. Τα χρήματα, παπά, να μάθεις να μιλάς εκεί κολονιακιώτικα, αυτή τη γλώσσα. Τα μπικιτσίνια τα έχεις, σου είπε, ο Κέσαρης. Ναι, λέω, ναι, το έχουμε. Λες και ψέματα, παπά μου, Δηλαδή, μπράβο, θα τα παπά. βρούμε. Ναι. Τι να του πω. Ναι. Αλλά ξέρετε, μου έκανε αυτός ο χώρος, γιατί ήταν ενιαίος, Ναι. ήταν flat όλη. Και μπορούσε να τον οργανώσει. Και μπορούσαμε Όπως- να αναπτύξουμε μεγάλο πληθυσμό. Όπως, Πάτερ, τους έκανε και αυτός ο χώρος τώρα, και εκεί που είχες τα γυμναστήρια, παπά, τα έχεις για να γυμνάζεσαι Τα εσύ. γυμναστήρια, Πάτερ, να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Ναι. Το γυμναστήριο αυτό έγινε γιατί, όπως είπαμε και στις αρχές, το έργο ξεκίνησε δημιουργώντας ομάδες ποδοσφαίρου και μπάσκετ. Ναι, Πάτερ. Και βάσει των ομάδων και τον νόμου του συγκεκριμένου πρέπει να έχεις γυμναστήριο όπου θα μπορούν τα παιδιά να προετοιμαστούν να για τους αγώνες. για τα Ναι, πρωταθλήματα, ναι, Πάτερ. ναι, Πάτερ. Και είχαμε ολόκληρο Άρα, λοιπόν, πρόγραμμα γιατί και έχουμε προγράμματα με εθελοντές που είχαμε και για αγόρια και για κορίτσια συνεχόμενα όλη τη μέρα, Πάτερ. Γυμναστήρια. Όπου ερχόντουσαν πάρα πολλά παιδιά και από όλα τα μέρη γύρω-γύρω Εγώ και έχω δει- γυμνάζονταν δωρεάν. Αυτή τη στιγμή τα πέταξαν όλα έξω. Ναι, Πάτερ. Δεν ξέρουμε πού έχουν πάει τα όργανα. Πάτερ, ποιος τα αγόρασε? Ποιος σας τα έκανε δώρο? Πώς τα κτίριο. αγοράσατε? Το κτίριο, τα γυμνοστήριο, πώς το Το αγοράσατε? γυμναστήριο αυτό έγινε δωρεά από ένα σύλλογο της Αμερικής. Ένα χριστιανικό σύλλογο Της από την Αμερικής. Ούτε αυτός ο σύλλογος δεν είχε ακούσει ότι υπάρχει γυμναστήριο και στην Ιερά Αρκιεπισκοπή. Δεν έπρεπε να κάνει και εκεί κανένα δώρο? Γιατί το έκανε σε σένα? Γιατί Γιατί? είδε τόσα παιδιά Μπράβο, ρε, τα Πάτερ. οποία Ναι. εμείς μαζεύαμε στην ουσία από το δρόμο. Ήταν παιδιά τα οποία, Πάτερ, δεν πήγαιναν σχολείο. Και όταν όμως μπαίναν στην ομάδα, αν μπορείτε να το φανταστείτε, υπήρχαν παιδιά Πάτερ, που το ο ξέρω εγώ, γονιός δεν τους, χρειάζεται να το φανταστώ. μονογονεϊκές Αυτοί να το φανταστούν. οικογένειες με σοβαρά κοινωνικά προβλήματα, Βέβαια. που ο γονιός δεν τα έστελνε το παιδί στο σχολείο. Όταν όμως μπαίναν στις ομάδες, μέσα από την Παρασύρονται. ομάδα εμείς, Ναι. μαθαίναμε στο παιδί ότι θα πρέπει να ξεκινήσεις, να πας και στο σχολείο, θα σε διαβάζουμε εδώ θα είναι το φαγητό σου, το μεσημεριανό. Ξέρετε, πάτε, πώς κάναμε το συσίτιο για τα παιδιά. Πώς? Το μοναδικό συσίτιο για παιδιά που υπήρχε στην Αθήνα. Έβλεπα όλα αυτά τα παιδιά που πηγαίναν στο σχολείο, αλλά στο σπίτι τους δεν υπήρχε Φαγητό. η μαμά που είχε μαγειρέψει. Ναι, Πάτερ. Καταλάβατε, οπότε απ' έξω, όταν μου γελάγανε και τα δόντια τους όλα ήταν σάπια, κίτρινα, το χρώμα τους δεν τρέφονταν σωστά. Ναι. Οπότε το πρώτο πράγμα που ξεκίνησα να κάνω, να δω πώς θα φτιάξουμε κάθε μέρα ένα πιάτο σπιτικό φαγητό. μαγειρεμένο φαγητό, όπου μόλις τα σκολάει Ναι. να έχει να φάει. Μετά όμως έμαθα ότι στο σπίτι, εφόσον δεν λειτουργούσε πια το σπίτι, ότι δεν πήγε και κανείς να τους διαβάζει. Οπότε μετά βάλαμε
και τους εθελοντές να τους διαβάζουμε. Μάλιστα. Και μετά από αυτό, πολλοί μάνες και με τα παιδιά τους που ερχόντουσαν να πούνε το κρατάς μέχρι να μπορώ εγώ να βρω δουλειά κτλ. Ή πόσες μητέρες που αλλάξαμε τις αίθουσες διδασκαλίες και τις κάναμε πάτερ τους πρώτους κοιτώνες για τις έγκυες για να μπορούν να γεννήσουν. Ναι, βγάλαμε τα θρανία. Στη Λέινορμαν το κάναμε αυτό. Ναι, πάτερ. Έβγαλε τα θρανία και ναι. τα έκανες, να σου πω, αυτό μοιάζει με τον Άγιο Ιωάννη τον Ελεήμονα. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμονας στην Αλεξάνδρεια, πάνω από τις δεν το ξέρω εγώ αυτό, το έχω μάθει τελευταία, εκτός από αυτά έκανε και λοχεία, λοχευτήρια, κάπως έτσι τα έλεγε, για να μπορεί η γυναίκα και να γεννήσει και να περάσει το χρόνο της λοχείας της, πάτερ. Πάτερ, γιατί ήταν και αυτό είναι πρόσφυγες σημαντικό. οι περισσότερες Ναι, μητέρες. δεν μας νοιάζει, Ναι, πάτερ. οι οποίες Πρόσφυγες. ήταν έξω από την πόρτα μου. Ναι, Καταλάβατε, με είχαν καλέσει κάποτε στην Αρχιεπισκοπή, να σας το πω αυτό. να μου το πείτε. Εμένα. Λοιπόν, Στο λαό. Εγώ τα ξέρω, και μου παπά. λένε, τι δουλειά εμείς έχουμε με αυτούς. Α, Δηλαδή, πάτερ επειδή ήταν- Αντώνιε. εσύ Το πράγμα και χοντρένει. τι δουλειά έχεις εσύ τώρα με αυτούς που είναι έτσι, που είναι αυτό, που είναι... Κάποιοι είναι αλήτες, κάποιοι είναι αυτά. Τι λέτε, κάποιοι- καλέ. Εδώ λέμε ότι είμαστε πατέρες. Λέω, πατέρ, είναι έξω από την πόρτα μας. Ξέρετε, έχει πολύ μεγάλη δυναμικότητα το έργο αυτό, είπα σε κάποιον εκεί μέσα. Και δεν κατάλαβε. Μου είπε, τι μπορούμε εμείς να υποφεληθούμε από όλη αυτή την Να κατάσταση. επωφεληθούμε. Ναι, δηλαδή τι μπορούμε εμείς σαν εκκλησία να προσμένουμε, λέει. Τι να από προσμένουμε? αυτούς. Επειδή οι άνθρωποι κάποιοι... Είναι μουσουλμάνοι. Οι περισσότεροι ήταν Και τι μας ξένοι, νοιάζει, ήταν σε αθλία κατά... Με τον Χριστό ποιος πάει, τι να επωφεληθεί. Τέλος πάντων, Φτάνει, παπά. Μην μου λες άλλα, γιατί δεν μπορώ να στενοχωριόμαστε και αυτοί που τα ακούνε και ταράζονται και αυτοί. Άκουσε, παπά μου. Ξαναγυρίζουμε τώρα. Πώς το χτίσες αυτό? Πρέπει να το τελειώσουμε, γιατί εκεί μετά έφτιαξες πολύ ωραία εστιατόρια, είχες τη δυνατότητα πια να κάνεις πολλές μερίδες να μαγειρεύονται κτλ. Σε παρακαλώ να κλείσουμε το κεφάλαιο Να σας πω. αυτού τώρα που το έχουν καταργήσει και που το έχουν αυτό διευθυντήριο, να το πούμε αυτό το κτίριο με κάποιες οικονομίες δικές μας από τον κόσμο δηλαδή που βοηθούσε και στήριζε, επίσης τη βοήθεια της κυρίας Βογιαζίδου της Αυτό Αλεξάνδρας, θέλω να μου πεις, παπά. η οποία είναι εφοπλίστρια η κυρία αυτή. Η οποία λένε ότι ερχόταν έτσι ταπεινά και σε παρακολουθούσε το έργο σου και ήθελε πρώτα να εξετάσει τι άνθρωπος είσαι και δεν θέλω να πω όλη τη σκηνή πώς γινόταν και αφού το είδε το έργο σου κάνα χρόνο και είδε πώς έχεις αυξηθεί και δεν μπορείς να βοηθήσεις, σε κάλεσε και σου είπε, Πάτερ Αντώνιε, να σε βοηθήσω. Αλλά δεν σου τα έδωσε όλα τα λεφτά, σου είπε θα βάλεις και εσύ, θα βάλω κι εγώ. Το κτίριο, ναι, είχε Και όταν- κάναμε και κάποιους μαραθωνίους, ξέρω εγώ. Ναι, στην βοηθηθήκατε. τηλεόραση Πάτε, κτλ. ναι. Και δώσατε και φτιάξατε Του αυτό το 1 πράγμα. ευρώ, Ήθελα να ξέρετε. πείτε το όνομα της γυναίκας αυτής, Πάτερ. Διότι πρέπει να ξέρει ο ελληνικός λαός ότι αρπάχτηκε και η περιουσία, αυτή ήταν εφοπλίστρια η κυρία. Και είναι. Άρα αρπάχτηκε και η περιουσία που έδωσε κάποιος. Και δημιουργείται ένα σημαντικό πρόβλημα. Εμένα με καλεί ένα ορφανοτροφείο και μου λέει, Πάτερ Ευάγγελε, σας παρακαλώ, θέλω να αγοράσω ένα διαμέρισμα, να βάλω τα παιδιά και δεν χωράνε κτλ. Και θέλει ένα ποσό. Εγώ το ποσό αυτό από τον κόπο μου και τον υδρότα μου το έχω μαζεμένο. Γιατί εγώ, Πάτερ, ζω, όπως ξέρετε, από τη μισθοδοσία μου. Δεν έχω χρήμα. Λοιπόν, αλλά κάνουμε οικονομία με την παπαδιά, να κάνουμε ό,τι έλεος μπορούμε. Και μου της είπα, κυρία μου καλή, εγώ να έρθω και να σου δώσω τα χρήματα, να αγοράσεις εσύ ένα και να το γράψεις στο ορφανοτροφείο, θα έρθει αύριο οποιαδήποτε δόμνα της εποχής της άλλης, δεν ξέρω πότε, και θα στο πάρει. Εγώ δεν το δίνω. Εγώ να δουλέψω για το ελληνικό κράτος και που το έχω πληρώσει και τους φόρους και όλο δεν το δίνω. Άρα καταλαβαίνετε ότι όσοι σας τα δώσανε είναι πολύ εξοργισμένοι. Διότι σου λέει εδώ μας τα αρπάξανε αυτό που είπατε. Και αυτή η κυρία δεν το έδωσε για να το πάρουν έτσι. Το έδωσε για να διακονήσει τη δική σας λοιπόν. Ακούστε με πάτε. Και εγώ τους είπα, όχι θα μου φέρετε τα παιδιά εδώ και θα αγοράσω σε 4 αδέλφια ένα σπίτι. Καταλάβατε τι λέω. Θα τους το δώσω τον ιδίο να το έχουν. Όχι να έχετε, πόσα σπίτια έχετε, Πάτερ, από τις δωρεές των ανθρώπων. Περίπου πόσα σπίτια έχετε. Περίπου
300. 300 σπίτια. Έχετε 300 σπίτια δωρεές, οι οποίες δωρεές όμως δεν έγιναν γιατί προσπαθήσανε να δείξουν ότι τάχα μου και έκαναν. Ο καθένας ερχόταν και άμα ήθελε άφηνε κάτι. Κανείς δεν πλησίαζε κανέναν και τίποτα. Λοιπόν, αυτή μια κατηγορία ήταν ότι τάχα και της μαμάς μου της πήραν εκείνο. Εν τω μεταξύ, αν πραγματικά είχε συμβεί αυτό, έπρεπε η καινούργια διοίκηση να αρχίσει και να λέει: για ελάτε, όποιο σα τα πήρε ο παπά με αυτόν τον τρόπο να τα δώσετε. Εγώ δεν έχω ακούσει ποτέ ότι τα γυρίζουν πίσω. Μια χαρά τα κρατάνε. Πάτερ, έχετε κάποια. Πάτερ, όλα αυτά τα σπίτια δεν μας τα έδωσε ο κόσμος μαγικά, γιατί ξαφνικά η Κιβωτός προέκυψε από μόνη της. Είναι καταληπτό αυτό, έχουν καταλάβει οι άνθρωποι αυτό. Ο κόσμος αυτός γνώριζε το έργο, αγαπούσε το έργο, ήξερε εμένα, με εμπιστεύονταν και δεν άφηναν τίποτα και σε κανενός στα χέρια αν δεν ήμουνα εγώ. Ναι, Πάτερ. Καταλάβατε, Πάτερ, ήταν η προσωπική μου εργασία από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εμείς δεν φτάσαμε σε ένα σημείο να μην έχουμε προσωπικό χρόνο. Προσωπική ζωή. Προσωπική ζωή. Ναι. Καταλάβατε. Και ο κόσμος έβλεπε το έργο, έβλεπε το μεράκι, έβλεπε τη χαρά και τη δημιουργία. Και επέλεγε εμάς να δωρηθεί αυτός. Πάτερ Αντώνη, ένας από τους πιο πλούσιους ανθρώπους, ας πούμε, στο Βόλο ήταν ο κύριος, πώς το λένε τον καλό τον άνθρωπο αυτόν που ο κύριος Κώστας ο Λούλης. Ο κύριος Κώστας ο Λούλης, ο οποίος επέλεξε σένα, αφού έμαθε το έργο σου και ο οποίος προς τιμή του ομίλησε για σένα πολύ θετικά σε μια εκπομπή, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πού, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν πρέπει να λαμβάνουμε δόξα παρά των ανθρώπων, παρά μόνο από τον Θεό. Λοιπόν, ο άνθρωπος σε κάλεσε και σου είπε: Πάτερ Αντώνη, για κάποιους λόγους που εγώ θέλω να μεταφερθώ στην Αθήνα, θέλω να σας το δώσω αυτό. Αυτό περίπου θα έκανε κανένα 6-7 εκατομμύρια, 8 πόσο έκανε. Εσείς είχατε τη δυνατότητα να δώσετε ένα μικρό ποσό στον κύριο Λούλη και μετά το υπόλοιπο σας το έδωσε δωρεάν. Και σας εμπιστεύτηκε να σας δώσει αυτό το μεγάλο κτίριο στο Βόλο με όλα αυτά που έχει τα σήμερα μαρτυρούντα. Ο ίδιος άνθρωπος σας έδωσε και κάτι άλλο, νομίζω, σε ένα άλλο μέρος. Πώς λέγεται? Στον Άνω Βόλο. Στον Άνω Βόλο και αυτό. Το ένα ήταν στο Διμήνι και το άλλο στο Διμήνι. Ξέρουμε τι γίνεται, υπάρχει εκεί πέρα. Εκεί καταστρώθηκε το σχέδιο της καταστροφής σας. Εν πάση περιπτώσει, θα το πούμε παρακάτω αυτό. Το άλλο το κτίριο που είναι κορίτσια, τι ήταν στο άλλο κτίριο αυτό? Στο Βόλο, λέτε? Ναι, στο Βόλο. Υπάρχουν δύο κτίρια, είπαμε. Ένα στο Διμήνι και το άλλο. Και το άλλο στον Άνω Βόλο. Τι γίνεται αυτό στον Άνω Βόλο? Αυτό τώρα έχει κλείσει. Έκλεισε. Ναι. Δηλαδή ο άνθρωπος έδωσε την περιουσία του αυτή, η οποία είναι μεγάλα ποσά. Να σας πω κάτι, Πατέρα Αντώνιο, για να ακούσει ο κόσμος. Αυτή η περιουσία σε κτίρια και γη. Σε κτίρια και γη. Εσείς με το απλό σας μυαλό, έτσι, καλά. Περίπου τι είναι, εκατομμύρια, κάποια εκατομμύρια, πολλά εκατομμύρια ευρώ. Πού νομίζετε, σε τι, εγώ δεν θέλω το ακριβές ποσό, αλλά απλώς θέλω να μου πείτε σε αυτή την γκάμα περίπου αυτή η περιουσία. Γιατί δεν είναι τα 17 εκατομμύρια που τους αφήσατε και τώρα θα έχουν πάει 5. Δεν είναι αυτά. Αυτά τα κτίρια και η γης που έχει την αξία, αυτά περίπου, Πάτερ, τι είναι, πέστε μου. Βλέπετε. Είναι πολλά εκατομμύρια. Πολλά εκατομμύρια, Πάτερ. Η περιουσία η ακίνητη της Κιβωτού, την οποία, ξέρετε, Πάτερ, εμείς δεν την παραλάβαμε από κανένα άλλο διοικητικό συμβούλιο πριν, αλλά τη δημιουργήσαμε με τον κόπο μας. 25 χρόνια αρρωστήσαμε για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε τη συνέχεια του έργου αυτού. Αυτό ήταν το όνειρό μου. Να μπορέσω... Ομοιάζεται όπως κάνανε οι παλαιοί κτήτορες των μονών, οι οποίοι φτιάχναν τα κεντρικά κτίρια και λέγανε: το μοναστήρι, αν δεν πάρουμε και ένα κτήμα στις Παραδουνάβιες, άμα δεν πάρουμε και ένα κτήμα στη Μόσχα, άμα δεν πάρουμε και ένα κτήμα στην Καπαδοκία, την ώρα που η Μόσχα είναι ελεύθερη θα μας δίνει η Μόσχα τα συντηρητικά του μοναστηριού και των έργων της Μονής. Καταλάβατε? Άρα, χωρίς να το καταλαβαίνετε, εφαρμόζατε ένα βυζαντινό δίκαιο, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ σωστό. Και τι κάνατε? Θελήσατε να αφήσετε μία πρίκα
Πρίκα. Πες τη λέξη ρε παπά. Ναι, σωστά. Ήθελες να πρικίσεις την Κιβωτό, Ναι, αυτό πάτερ. να μην καταρρεύσει ποτέ οικονομικά και με τα εισοδήματα που θα είχε, ακόμα και πουλώντας ένα κτίριο, μπορεί κάποια στιγμή να έρχονταν μια πείνα και πρέπει να πουλήσεις κάτι, να μπορεί να συντηρηθεί για ένα μεγάλο διάστημα ο πυρήνας του έργου που είναι Και όμως, τα παιδιά. να σας πω, πάτερ, ακόμα και την περίοδο της πείνας εκείνη που λέτε που υπήρχε η μεγάλη οικονομική κρίση, ο κόσμος, το φιλότιμο του απλού κόσμου, μας βοήθησε και επεκτείναμε ακόμα πιο πολύ το έργο. Θέλω να πω... Άρα λοιπόν, Πάτερ, θέλω να σου πω κάτι, γιατί από τον τρόπο έχεις επηρεαστεί και λιγάκι από τα σύγχρονα πράγματα. Πρέπει να κατανοήσεις κάτι. Ο λαός του Θεού, ο οποίος λαός του Θεού είναι ο λαός ο οποίος είναι μέσα στην Εκκλησία, αυτός είναι ο λαός του Θεού. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που είναι στις παρυφές της Εκκλησίας. Αυτούς η Εκκλησία ποτέ δεν ασχολήθηκε με αυτούς. Τους άφηνε και αδέσποτους και ποτέ δεν έδιναν χρήματα στην Εκκλησία. Πρέπει άπαξ και διαπαντός να μάθουν όλοι ότι εσύ δεν έπαιρνες τα χρήματα της Εκκλησίας. Εσένα σου δίνανε χρήματα αυτοί που δεν θα δίνανε ποτέ χρήματα στην Εκκλησία. Αλήθεια είναι αυτό. Είναι παπά. Και αυτή είναι και η μεγάλη επιτυχία της Κιβωτού, που όλοι τη ζήλευαν, θα έλεγα, Ναι, βέβαια. ότι υπήρχαν άνθρωποι που έδιναν παραπάνω από αυτό που μπορούσαν να δώσουν. Ναι. Και σε κάποια Σαν στιγμή τη έλεγα, χείρα. όχι ρε παιδί μου, δεν μπορώ Να το πάρω. αυτό. Ναι. Όχι, μου λέει, θα το πάρεις. Και ξέρεις, και στο τέλος μου λέγανε, εγώ πάτερ, ούτε στην εκκλησία πάω, αλλά αυτό που κάνετε εμένα με συγκινεί. Ακριβώς. Και θέλω να βοηθήσω και του έλεγα, αδελφέ μου, ότι εσύ μπορεί να είσαι λέω πιο πολύ χριστιανός και δεν το ξέρεις από κάποιους άλλους. Και έτσι σιγά σιγά οι άνθρωποι αυτοί, πάτερ, ερχόντουσαν κοντά, ερχόντουσαν στην εκκλησία, Βέβαια. ζητούσαν να εξομολογηθούν. Βέβαια. Και σιγά σιγά. Άρα έκανες και το πνευματικό έργο. Ακριβώς. Και εξομολόγηση και τα λοιπά. Εγώ Νομίζω και ο Θεός μέχρι- ξέρει Ναι. πόσοι τέτοιοι άνθρωποι Ο μπήκαν στην ο εκκλησία. Μαζουράκης είναι πνευματικό. Έχει εξομολογηθεί σε εσάς, Πάτερ Αντώνια. Ο Μουζουράκης. Μουζουράκη το λένε. Ναι, ο Και ξέρεις, Πατέρα Αντώνια, σου είχα πει εγώ την ημέρα του γάμου του Μουζουράκη να πηγαίναμε. Ναι. Και θα πηγαίναμε. Το περίμενε. Θα σε έπαιρνα. Κάτι μου συνέβη, ήμουν άρρωστος με COVID, δεν ξέρω. Θα σε έπαιρνα με μια άμαξα, θα είχα νοικιάσει μια άμαξα στην Έγινα και θα ήμασταν οι δυο μας θα ήμασταν και θα πηγαίναμε καμαρωτή, θα κατεβαίναμε, θα ήταν όλο το συνάφι των δημοσιογράφων εκεί, δεν θα λάβαιναμε μέρος για να μην συγχύσουμε τους έτσι. Λοιπόν, και θα καθόμασταν σε μια ακρούλα, θα τον ευλογούσε στον άνθρωπο και τα λοιπά και θα φεύγαμε. Η χαρά του θα ήταν, πιστεύω, και το έλεγε. Εγώ από τους μόνους ανθρώπους που θέλω θα ήταν, εμένα δεν με θέλει κανένας, αλλά τι να κάνουν χωρίς τώρα δεν μπορούν και δεν μπορείς και πρέπει να πηγαίνουμε παρέα. Λοιπόν, προχωρούμε παρακάτω, Πατέρα Αντώνη. Είπαμε και αυτά τα ωραία. Ναι, τώρα θέλω να μου πεις, να σε βοηθήσω ακόμα λίγο περισσότερο. Ωραία. Εκτίστηκε αυτό το κτίριο και τα λοιπά, σου αρχίζουν και σου δίνουν σιγά σιγά τα διάφορα διαμερίσματα, τα χωρίζεις περίπου στη μέση και εσένα πάντα το σχέδιό σου ήταν δύο. Ένα τα παιδιά που δεν είχαν κανέναν και ένα τα παιδιά που είχαν έστω μια μάνα ή ένα πατέρα. Τις μονογονεϊκές Πες το αυτό. οικογένειες. Άρα λοιπόν ο σκοπός σου ήταν πώς θα βοηθούν και το πιο φοβερό ήταν σε ενδιέφερε να συντηρηθεί η μάνα με το παιδί της. Αυτό πάρα Ήθελες να χωρίσεις τη μάνα από το παιδί. Μα έτσι ξεκινήσαμε Ναι. τώρα. Εμείς δεν είχαμε ποτέ παιδιά ορφανά ή μόνα τους εγκαταλελειμμένα. Δεν είχαμε στέγες φιλοξενίας παιδιών. Υπήρχε η μάνα με το παιδί και εκεί που βλέπαμε ότι ο γονιός είναι δυσλειτουργικός, στηρίζαμε με τις υπηρεσίες που είχαμε, με τον οβολό μας, με την προσοχή μας, με το νιάξιμό μας το γονιό αυτό τον καταρτίζαμε, τον φτιάχναμε, ούτως ώστε να μπορεί να μεγαλώσει εκείνο το παιδί Ωραία. του και όχι να καταλήξει σε κάποιο... Λες Πάτερ τον καταρτίζαμε και τον φτιάχναμε. Είχες δηλαδή ανοίξει πολύ, είχες παιδοψυχολόγους, Ακριβώς. είχες λοιπόν ένα προσωπικό. Μεγάλο επιστημονικό προσωπικό. Πόσοι περίπου ήταν, πόσα εγώ ξέρω ότι τα έξοδά σου τα έχω υπολογίσει περίπου έτσι πολύ, όχι large, πολύ χαμηλά, γύρω στα 5 εκατομμύρια το χρόνο. 5,5-6, 7 νομίζω είναι, αλλά εγώ να σου πω ότι είναι 5. Υπολόγισα το ρεύμα, που τα έχω πει και στην κυρία Ζήνα αυτά, σε μια εκπομπή. Λοιπόν, υπολόγισα το ρεύμα, υπολόγισα το ένφια
των κτηρίων που πλήρωνες για αυτά τα οποία δεν φιλοξενούσες τους ανθρώπους. Γιατί ήταν κάποια που φιλοξενούσες και κάποια που νίκιαζες, ώστε να έχεις κάποια εισοδήματα για να βοηθηθούν αυτοί που φιλοξενούν. Κυρίως να φιλοξενήσουμε, γιατί ο κόσμος, Ναι. Πάτερ, που έδινε τους χώρους Η αυτούς μισθή. ήταν κυρίως για να μπορέσουμε να στεγάσουμε κόσμο. Υπολόγισα ότι η μισθή των υπαλλήλων, που δεν είναι και ένα τρομερό νούμερο, γιατί έχει πάρα πολλά παιδιά, ήταν περίπου στα 750.000 με ένα εκατομμύριο. Καταλαβαίνεις. Ευρώ. Έτσι, όχι, ένα εκατομμύριο ξέρω ευρώ. ακριβώς, αλλά, Περίπου τόσο. ναι, Έχω ναι. υπολογίσει, πάτε. Το έχω. Και μ' αρέσει που δεν τα ξέρετε έτσι ακριβώς, γιατί μ' αρέσει Δεν για να ήμουν καταλάβω εγώ και στα κάτι άλλο. οικονομικά Εσύ, τόσο. παπά, δεν ασχολιώσουν με αυτό. Όχι. Εσύ είσαι μια πνευματική εποπτεία. Και μία ότι χωρίς εσένα κανείς δεν πιστευόταν να δώσει κάτι. Σωστά. Αυτό ήταν. Και επίσης είχες να καταρτίζεις. Δεν μου λες, παπά, για τους ναρκωμανείς πήγες κάπου. Έμαθες κάποια πράγματα, σε πήγανε σε μια μετεκπαίδευση, τι έκανες? Ναι, είχαμε εκπαιδευτεί στο ΚΕΘΕΑ κάποιοι ιερείς που επιλέγησαν εκεί για να εκπαιδευτούμε, να γίνουμε σαν γέφυρες, όπως λέμε, στα προγράμματα απεξάρτησης εμείς που είχαμε σχέση με την Αυτή η νεολαία ιερής και τι τα νος λοιπά. ήταν, η Της Εκκλησία? Αρχιεπισκοπής. Η Αρχιεπισκοπή Α, μας- κι άλλο έργο μας λοιπόν, εκπαίδευσε. στο οποίο παρακολουθήσατε εσείς, αλλά εσείς είχατε την ευχέρεια λόγω των παιδιών να το Ακριβώς. εφαρμόσετε. Έτσι, πάτερ. Ναι, ναι. Ενώ οι άλλοι ιερείς μπορεί να Με είμαστε στην επέλεξαν περιοχή. γιατί ερχόμουν σε επαφή με παιδιά που είτε ο αδερφός τους, είτε η μάνα τους, είτε ο πατέρας τους. Κάποιος πάντως ήταν μέσα στο πρόβλημα. Ωραία. Προχωράμε. Τελείωσε αυτό το κτίριο. Προχωράμε. Κάνετε. Τώρα θέλω να μου πείτε, οι εθελοντές, γιατί έχετε τους εθελοντές. Οι εθελοντές, πάτερ, είχαν 2-3 κομμάτια μεγάλα. Το πρώτο κομμάτι ήταν όταν ένα παιδί ήταν άρρωστο, να έρχονταν το παιδί του στον γιατρό. Ας πούμε. Και αυτό. Εάν είχε κάποια άλλη υπόθεση, ναι. το παιδί να το πάνε. Γιατί εγώ τα έχω ζήσει, τα ξέρω. Εσείς απλώς έχετε. Είναι όλο το έργο μπροστά σας και σας τρελαίνει. Εγώ έχω λίγο μαθηματικά και τα έχω ναι. σκεφτεί. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο. Από πού ερχόντουσαν αυτές που μαγειρεύανε, πάτερ? Από όλα τα μέρη της Αθήνας. Από ποια μέρη? Ποια μέρη? Από την Ελευσίνα, ξέρω, Μάντρα. Μάντρα. Σηκωνότανε το πρωί και φεύγανε με το λεωφορείο Ναι. και ερχόταν. Πάτερ, αυτή την υπεραξία αυτών των ανθρώπων που τη δώσανε για το Χριστό και για το έργο σου εκεί πέρα, για να μην χρειαστεί να παίρνεις μαγείρισες και να πληρώνεις, με αποτέλεσμα τα 10 λεφτά, τις 10 δραχμές της μαγείρισας να τις βάζει άλλη με τον υδρότα της και αυτός ο υδρότας να μπαίνει για να φάει ένα παιδί ακόμα. Ναι, πολύ Έτσι ωραία δεν τα έγινε, λέτε, πάτερ? Πάτερ. Ναι, έτσι έγινε. Και να σας πω και κάτι πάνω σε αυτό, ότι όλα αυτά τα έργα που φτιάξαμε, τα κτίρια, τις δομές φιλοξενίας που υπάρχουν, έγιναν με πολύ λιγότερα χρήματα από ότι κάποιος άλλος θα ήθελε να χτίσει αυτούς τους χώρους και αυτά τα πράγματα. Γιατί ο κόσμος έκανε πάντοτε σε εμάς την καλύτερη τιμή και έτσι με αυτόν τον τρόπο κερδίζαμε πολύ περισσότερα. Ναι, γιατί σας έκανε υποχωρούσε. Ακριβώς, Και ο πιο σκληρός λόγω του άνθρωπος έργου. και ο πιο σκληρός έκανε υποχώρηση. Λόγω του έργου. Πάτερ, αυτό είναι το ένα έργο. Σας έδωσαν μία κατασκήνωση στη Ραφίνα. Ναι, Σας την έδωσε ένα σύλλογο ένας σύλλογος. Αγίου Κωνσταντίνου εκεί στον Κολονό. Έτσι Ναι, λέγεται. ναι. Γιατί σας την έδωσε? Είχε πάει στην εκκλησία και της το έλεγε και δεν είχε να το κάνει τίποτα. Ναι, δεν είχαν Δεν είχανε. παιδιά και Δεν δραστηριότητα είχαν. τέτοια. Και τι λέει, έρχεται σε σένα και σου λέει, Πάτερ Αντώνη, έχω μία μεγάλη έκταση στη Ραφίνα. Πολύ Ζούγκλα. Ζούγκλα, ναι. Ήταν τότε. Έχω μία ζούγκλα, γιατί ήταν ζούγκλα και σας τη δίνουμε, Πάτερ Αντώνη, με ένα σπιτάκια. χρυσιδάνιο. Τι δεν ξέρω. Χρυσιδάνιο, ναι. Χρυσιδάνιο σας το έκανε. Για Έχει 20. μέσα εκκλησία αυτό, Πάτερ. Ναι, Τι Άγιο εκκλησία Γιώργο. είχε μέσα, Το Πάτερ? Άγιο Γεωργάκη. Και εκεί τον Άγιο Γιώργιο είχε. Ναι. Πάλι αυτός ο Άγιος Γιώργιος. Ναι, Ο πάντως Άγιος μας- Γιώργιος που είναι ο προστάτης και των μουσουλμάνων να καταστρέψει όλες τις διαβολιές των ανθρώπων. Και Σου τον εύχομαι από την σέβονται καρδιά τον- μου. Πάτερ, το σέβονται τον Άγιο Γιώργη. Ποιοι, οι μουσουλμάνοι. Το Γι' ξέρω. αυτό και πολλές εκκλησίες παίρνανε το όνομά του γιατί Θα σωθούν. τον Λοιπόν, φοβόντουσαν. άρα και εκεί όλος τυχαίος αυτό. Και όμως ο Άγιος Γιώργης ξυλώθηκε. Ο Άγιος αυτό θέλω Γιώργης να πω. εδώ στην Αθηνά. Θα τα πούμε αυτό παρακάτω. Το δικό μας εδώ στη Ζήνοδο. Δεν στεναχωριάσαι, Πάτερ. Έχουμε φωτογραφίες για αυτά να τα δείξουμε. Και δεν τον ξύλωσαν. Θα πω εγώ. Σαρβάνι. Το ξυλώσανε και μελλοντικοί αρχιερείς το ξυλώσανε. Τότε δεν ήταν αρχιερεύς. Θα τα πούμε αυτά. Εγώ δεν θα λυπηθώ τώρα, διότι όσο ο Αρχιεπίσκοπος, ο πατέρας μας, εδώ και ένα χρόνο δεν είχε ασχοληθεί με το θέμα, είπαμε θα σιωπήσουμε.
Από την ώρα που ασχοληθήκανε ξανά και να σας πούνε ελάτε σαν καλό παιδί στον μπαμπά σας να πείτε τι έχετε κάνει και εμείς θα σας συγχωρέσουμε. Λοιπόν, επειδή Πάτερ Αντώνιε δεν έχεις κάνει απολύτως τίποτα και μόνο έχεις προσφέρει στην Εκκλησία, δεν χρειάζεται κανείς να σε καλέσει για να πας να πεις τι έχεις κάνει. Και αφού η δικαιοσύνη θα κάνει τη δουλειά της. Το μόνο τηλέφωνο που δέχτηκα και το λέω με πικρία είναι από το γραφείο προσωπικού για να μου πούνε ότι μου μειώνουν το μισθό. Δεν πειράζει. Θέλω να πω ότι το νιάξιμο, ας πούμε, εντάξει. Όχι, δεν χρειάζεται. Πάτερ Αντώνιε, δεν θα πούμε κάτι άλλο, θα με συγχωρέσετε, διότι εγώ σέβομαι πολύ την Εκκλησία και την αγαπώ. Ξέρω ότι μερικές φορές είναι μητριά, αλλά μπορεί και εύκολο όπως είναι μητριά. Πάτερ Αντώνιε, να σας πω κάτι. Και το λέω και από εκκλησίες. Την πίκρα μου, Πάτερ. Την πίκρα σου να πεις. Πες την πίκρα σου για να ακούσω. Θα έπρεπε να μ' ακούσει κάποιος, να με πάρει ένα τηλέφωνο και να μου πει έλα ρε άνθρωπε, τι ακούω για σένα. Τόσα χρόνια. Εμείς το έργο που κάναμε ήταν και της Εκκλησίας, γιατί στο δικό... Όχι και της Εκκλησίας. Της Εκκλησίας. Ήτανε της Εκκλησίας. Ακριβώς. Η Εκκλησία δεν είναι ούτε οι σύνοδοι, ούτε μόνο οι σύνοδοι, ούτε μόνο οι αρχιερείς, και τώρα πάνε ούτε να με μόνο οι πάρουν να ιερείς. δείξω ότι ξαφνικά εγώ δεν ήμουν. Ναι, Πάτερ, εγώ θα σου πω, εσύ δεν ήσουν της Εκκλησίας. Οι Κιβωτός όμως, επειδή δεν πέρναγαν τα χρήματα Τι και είπες? η περιουσία Τι είπες, από το Λούκι. Δηλαδή, όταν ο Αρχιεπίσκοπος, γιατί ο Αρχιεπίσκοπος λέει ότι σε καλούσε, γιατί εγώ δεν θα ήθελα να το θίξω, αφού το θίξεις, μου λες Πάτερ, σε καλούσε ο Αρχιεπίσκοπος και σου έλεγε Πάτερ Αντώνιε να το θέσεις το έργο κάτω από την Εκκλησία, ενώ εδώ είναι κάτω από την Εκκλησία το έργο. Γιατί όταν έχεις το αντιμήνυση, όταν έχεις αυτά, όταν έχεις εκείνα. Α, και κάτι άλλο, Πάτερ. Πόσες μερίδες για την Αρχιεπισκοπή ετοίμαζες και τις μοιράζανε για τους πονεμένους της Αθήνας? Κοιτάξτε, μου είχαν ζητήσει την τεχνογνωσία πάνω στο κομμάτι των συσιτίων, διότι εμείς τότε είχαμε αυτό το πολύ μεγάλο σίτιο στη Λένορμαν και με κάλεσαν και είπα ότι ναι, ό,τι θέλετε θα σας πω πώς το οργανώνουμε με τις καρτέλες για να μην γίνονται διάφορα κτλ. Βοήθησα σε αυτό το κομμάτι, αλλά μετά μου είπαν ότι δεν χρειάζεται, αφού έδωσα κι εγώ ό,τι μπορούσα από τη δική μου την πλευρά, μετά το τρέξανε κανονικά εκείνοι. Εμείς μαχαιρεύαμε στη Λένορμαν. Τα δίνατε αυτά στον κόσμο εκεί. Ναι, στον κόσμο Δεν εκεί. πήγατε. Αλλά έδωσα όλη την τεχνογνωσία πώς να στηθεί αυτό το πράγμα. Μάλιστα, Πάτερ. Αλλά δεν ζήτησα κάτι άλλο για μένα. Λέω, εννοείται, εγώ δεν θέλω να φαίνομαι πουθενά. Α, μπράβο. Από Άρα, εκεί και πέρα, ναι. αφήστε με, εγώ δεν έχω χρόνο. Τώρα, έχουμε ξαφνικά ένα πρωινό σε αυτή την ένα βράδυ μάλλον σε αυτή την κατασκήνωση έρχονται οι δήμαρχοι της Πογονιανής και τα λοιπά και σας προτείνουν ότι υπάρχει ένα σοβαρό εθνικό πρόβλημα. Ναι. Ποιο είναι αυτό? Ότι στην Πογονιανή, εκεί πια, στην περιοχή, την παραμεθόριο περιοχή στα σύνορα με την Αλβανία, υπάρχει ένα πρόβλημα ότι τα σχολεία κλείνουν το ένα μετά το άλλο. Δεν υπάρχει σχολείο. Δεν υπάρχει σχολείο. Και το σχολείο ότι δεν υπάρχει ζωή και άρα αυτές οι περιοχές σαν να τις κάνουμε, πώς λένε αυτές τις ζώνες, κάτι ζώνες, πώς λένε αυτές, γκρίζες ζώνες. Και άρα λοιπόν, Και όντως ήταν έτσι. το ξέρω πάντα. Γιατί όλα τα κοπάδια και τα λοιπά από πίσω ερχόντουσαν κανονικά στα χωριά, εφόσον δεν υπήρχαν κάτοικοι και χρησιμοποιούνταν κανονικότατα χωρίς κανείς να λέει το παραμικρό. Φτάνει, Πάτερ. Έρχονται οι δήμαρχοι και σου λένε θα σου δώσουμε, υπάρχει ένα κτίριο εκεί του Λάτσι, ποιο ήταν αυτό? Κάναμε αυτή την εκδρομή για να δούμε και να μας ξεναγήσουν και τα λοιπά και μου έδειξαν ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο. Μάλιστα, σε πολύ κακή κατάσταση, Πάτερ, το οποίο εμείς το ανακαινήσαμε με δικά μας χρήματα. Πού? Στα σύνορα ακριβώς. Στην όχι στην παραμεθόριο. Στην επιμεθόριο. Πάνω στο σύνορο. Το υπάρχει μονοπάτι που περνάγανε τα λαθρέα. Κοιτάξτε, δίπλα είναι σε αυτό. Η μισή πλαγιά είναι Ελλάδα και η από πίσω είναι
η Αλβανία. Ωραία. Για να πούμε και κάτι άλλο. Εμείς ήμασταν στη μισή πλευρά αυτή. Ναι, Και πίσω συνορεύαμε και με τα άλλα τα χωριουδάκια, τα οποία είναι όλοι Έλληνες οι κάτοικοι εκεί πέρα. Βορειοπυρώτες. Και με τον παπά είχαμε. Βορειοπυρώτες λέγονται. Βορειοπυρώτες, ναι. Τώρα τη λένε Νότια Συνεργασία. Αλβανία η δική μας. Τέλος πάντων. Πάτε, Ναι. μ' αρέσει το Ο τέλος παπάς, πάντων, αλλά εγώ ναι. δεν μπορώ το τέλος Αλλά πάντων. εμείς- Για όνομα του Θεού. Εμείς είχαμε πολύ καλή συνεργασία. Ναι. Και ό,τι μας περίσευε, πάτερ, παιχνίδια ήταν αυτά. Τα δίνατε Τρόφιμα στην Αλβανία. Ήταν αυτά. Καλώς είσαι Δώρα και ήταν καλός. αυτά. Καλά να πάθεις. Από πίσω, μα Αφού ήμασταν είναι από γείτονες. πίσω. Ναι, ρε Πάτερ. Καλά έκανες, ρε Πάτερ. Τι υπάρχει Αλβανός και Έλληνας και τέτοια. Όλοι είμαστε ένας του Χριστού. Και ειδικά και ακόμα και οι μουσουλμάνοι, ένα είμαστε, αδέρφια είμαστε, Πάτερ. Απλώς εμείς έχουμε τη θεία λειτουργία στην οποία δεν μπορεί να μπει κανείς. Αυτό είναι. Σωστό, ναι. Όλα τα άλλα τα μοιράζουμε μαζί. Ο Άγιος Κονίτσης ο Ανδρέας σε απεδέχθη. Ναι, Δεν σας απεδέχθη, Πάτερ. ναι, ναι. Τι σου επέτρεψε να κάνεις, πες μου. Ναι. Να πηγαίνεις, πού Εγώ να είχα λειτουργάς. κανονική άδεια από την Αρχιεπισκοπή. Α, γι' Ζήτησα αυτό. από τον ίδιο να το απαιτήσει αυτό, γιατί εγώ δεν μπορώ να λειτουργώ έτσι. Θέλω να έχω άδεια Λειτουργεί. και επειδή οι περιοχές αυτές, ξέρετε Πάτερ, είναι πολύ δύσκολες και δεν υπάρχουν πολύ κληρικοί. Όχι σε πολύ κληρικοί, Πάτερ. Ναι, είναι ελάχιστοι. Δυστυχώς η ναή είναι αλειτουργήτη. Ακριβώς. Και μαζευόμαστε εδώ 15 παπάδες σε έναν ναό και Ακριβώς. εκεί δεν έχουν παπάδες. Ακριβώς. Εντάξει, Και εγώ να λέμε τις αλήθειες. ζήτησα κάθε φορά που επισκέπτομαι εκεί την περιοχή και τα παιδιά και την Κιβωτό Να πάτε να να λειτουργάτε. λειτουργώ στους Δρυμάδες, τον Άγιο Νικόλαο που υπάρχει εκεί, ένα χωριό το οποίο έχει ένα κάτοικο. Μάλιστα, Πάτερ. Εμείς πηγαίναμε με τα βανάκια μας, πάνω από 100 άτομα, ανοίγαμε την εκκλησία, καθαρίζαμε την εκκλησία. Α, σαν το Διαμάντη. Λειτουργούσαμε, κάναμε πανηγύρι Ναι. και γινόταν, παίζανε τα παιδιά και οι φωνές τους, ξέρετε, που ακουγόντουσαν. Στο Λεβερχόντζα. Από πίσω Ακριβώς. και στα χωριά τα υπόλοιπα γινόταν ένας χαμός. Άρα Από ζωή. η Ελλάδα έσφιζε. απλωνότανε. Άρα κάνεις και εθνικό έργο και δεν το θέλουνε, Πάτερ. Ούτε αυτό το θέλουνε. Να το ξέρεις. Δεν πάνε να σου δίνουν Ανοίξαμε στην βραβεία. Πογωνιανή, ανοίξαμε το δημοτικό σχολείο. Καλά είναι. Συντηρούσαμε το γυμνάσιο που υπήρχε εκεί στην περιοχή. Τα μοναδικά σχολεία στην Επιμεθόριο. Εγώ θέλω, Πάτερ, κάτι άλλο. Καλά τα έκανες αυτά. Με ενδιαφέρει κάτι. Ότι για να πας εκεί είχες την άνδρεια του Κονίτσης. Στην αρχή ξέρω, πάντοτε υπάρχουν δυσκολίες με την πρώτη φορά, διότι έχεις Στην αρχή να σας πω κάτι, να πω τώρα, Άκουτε. λέγανε ότι είχα από πίσω το Σόρο και τη Μασονία Άκου τώρα. και ότι είχα Νομίζω- χρήματα και ξέρω εγώ και δεν μπορούσε, γιατί επειδή το λέει ο Αρχιεπίσκοπος, ότι λέει? δεν ήταν μόνος του. Α, δηλαδή Ότι από είχε πίσω κάποιους τι είχε? άλλους, λέει, από πίσω. Ποιος να έχεις από πίσω, Πάτερ. Πες ποιον έχεις. Πες τον ποιον Δεν έχεις. μπορούσε να καταλάβει ότι από πίσω, Από πίσω ποιος είναι, Πάτερ? είναι μόνο ο Χριστός. Ναι, Πάτερ. Και οι απλοί άνθρωποι, οι αγνοί. Μήπως ο Χριστός όταν γεννήθηκε πήγε και το είπε στους Φαρισαίους και τους γραμματείς που ζούσαν στα Ιερουσαλήμά. Πού το είπε, Πάτερ, τότε? δεν μπορούσαν Στους να Βοσκούς το φανταστούν είπε ο ότι Χριστός. ένα τόσο Ναι, επ' μεγάλο ευκαιρίας των έργο, γενεθλίων. ότι ένα τόσο μεγάλο έργο δεν έχει προσκυνήσει και δεν έχει πουληθεί Αυτό σε είναι. μασονία, Παπά μου. σε Αν ήσουν στην Μασονία, δεν σε θα αυτά ήσουν τα- σε αυτή την κατάντια σήμερα. Θα σε είχε Το σώσει λέτε στη εσείς. Μασονία, Πάτερ. Άρα και αυτό είναι έολο. Πόσες φορές έχουν πεθάνει, Πάτερ, παραμονές Χριστουγέννων, με παίρνανε εμένα και μου λέγανε εσύ που ξέρεις τον παπά, είσαι ο παπάς και αυτήν θυμάστε εσείς, και πέθανε. Καλό, ο παπάς ζει μια χαρά, εκεί είμαστε. Αυτό Τον τα έχουνε κάνανε στα παραμονές. ψυγεία και τον κρατάνε, Τον έχουνε λέει, στο ψυγείο και τον για να- κρατάνε όπως κράταγε η Φρυδερίκη τον Παύλο. Λοιπόν, θα τον κρατάνε, λέει. το ξέρετε ότι παίρνανε Πόσες φορές έχεις πεθάνει Για και έχεις λουλούδια, αναστηθεί. λουλούδια. Σε παίρνανε και σου στέλνανε λουλούδια. Στην λουλούδια, Κιβωτό για Πάτερ. πεθαμένο. Το είπα στο Καταλαβαίνετε στο πώς τότε δούλευε το πρωτοσύγγενο σύστημα. Ποιος? το Σεβασμιότατο Νέας Ιωνίας που είναι το. Ναι. Και του το είπα, του λέω πάρτε τηλέφωνο στην εκκλησία και ρωτήστε. Εντάξει, Πάτερ. Μη στενοχωριέσαι γι' Όχι, αυτό. Θέλουμε να δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο σε έπαιρνε πολεμούσαν. κόσμος, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. μύτησες και μου στέλνανε λουλούδια ότι έχω πεθάνει, όχι μία φορά. Δηλαδή, δεν ξέρω. Άκουσε να δεις, αφού έγινες γνωστός θα τα τραβήξεις και αυτά. Δεν πειράζει. Καλά, τα πάθαινες, αφού ζήσεις, τι σε νοιάζει, δεν πάνε να σκάγανε. Αυτοί που ξαναβλέπανε. Αλλά ξέρετε, αυτό ήταν. Παθαίνανε κάτι της. Λοιπόν, άστο τώρα να γελάσεις και λιγάκι. Κάτσε να. Λοιπόν, πάμε στο παρακάτω, γιατί πρέπει να σε βοηθήσω ακόμα λιγάκι να με βοηθήσεις. Άρα είχαμε την ευλογία του Αγίου Κονίτσης. Μου λες, Πάτερ, όταν πήγες στο Βόλο και σου δώσε
Κάτσε Ευαγγελιάκη μου, καλό, γιατί και εσύ τρέμεις. Λοιπόν, όταν πήγε στο Βόλο, πάτερ, και πήρε του Βόλου τη μονάδα, ποιος ήρθε στα εγγένεια? Ο Σεβασμιότατος, ο Ιγνάτιος, ναι, ο Δεσπότης. Σ' αγαπούσε ο Ιγνάτιος. Βέβαια, Έχεις παράπονο από τον πήγαμε Ιγνάτιο, και πάτερ? πήγα και τον ενημέρωσα. Να σας πω, πάτερ, κυβωτός του κόσμου, δεν είναι μια εκκλησιαστική οργάνωση. Έτσι, μπράβο. Έτσι, Τι είναι, πάτερ? βάση Τι είναι, πάτερ? Μία μη κυβερνητική οργάνωση. όχι όμως κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Ακριβώς. Μη κερδοσκοπική. Ακριβώς. Μη κερδοσκοπικού Ναι. χαρακτήρα. Άκου, παπά. Και εμείς δεν δημιουργηθήκαμε. Δεν Ποιος σου πήραμε έδωσε, ποτέ χρήματα ποιος από το σου κράτος. έδωσε εντολή να τη φτιάξεις έτσι? Πες μου. Όπως ο Άγιος Νεκτάριος, και το Άγιος Νεκτάριος το ίδιο έκανε. Ναι. Ποιος σου το είπε να το κάνεις έτσι, παιδί μου? Ποιος σου το είπε? Πήρα την ευλογία του πνευματικού μου, Γεώργιος? ο πατήρ Γεώργιος ο Καψάνης. Καψάνης. Αυτό δεν στο είπε, πάτερ, αυτό? Ναι, ναι. Και εγώ το ξέρω αυτό, το έχω διασταυρώσει. Και μάλιστα όταν πήγα στο γραφείο του Πρωτοσυγγέλου, μου λέει, μα εσύ έχεις κάνει μια οργάνωση η οποία δεν είναι μέσα στην εκκλησία. Γιατί ο Σωτήρας και η ζωή είναι μέσα στην εκκλησία. Ναι, τέλος πάντων. Οργάνωση ήταν και αυτή. Ξέρετε, Τώρα το θυμηθήκανε. Χριστός και Παναγία. Λέω, το και έχω πει στο και ο ζωή και ο Σωτήρας έχει περιουσίες τεράστιες. Ετοιμαστείτε κι εσείς. Θα σας πέσει και εσάς η τέτοια, πώς το λένε, πώς λένε αυτοί, η άγκυρα να πέσει να τα πάρουν. Γιατί θα πούνε, αν πούνε μια μέρα ότι στο Σωτήρα έγινε αυτό στο σχολείο, με την ίδια τακτική μπορούν να τα πάρουν όλα. Είναι πολύ αδύσκολα τα πράγματα. Να ετοιμαστεί. Γι' αυτό μην κάνετε και σιωπάτε όλοι σας. Μας περιμένουν προβλήματα. Ό,τι κινείται και είναι στο χώρο της προσφοράς, αυτοί θέλουν να τα καταργήσουν όλα. Είναι κανείς εδώ? Περιποίηση, σκόνη, βρώμα, δυσοδεία. Σε ένα χρόνο. Τίνος ήταν το κτίριο αυτό, του Ερυθρού Σταυρού. Και ακούγοντας για το έργο του πατρός Αντωνίου, το δώσανε. Να ξέρετε κάτι. Γενικώς πρέπει να καταλάβουν οι παπάδες, οι δεσποτάδες, όλοι, ότι εάν δεν έχει συνέπεια μεταξύ λόγων και έργων, δεν σε εμπιστεύεται κανένας. Ο κόσμος ζητάει να έχει συνέπεια μεταξύ έργων και λόγων. Αυτός ο άνθρωπος, ό,τι και να κάνετε, είχε μια απόλυτη συνέπεια με τα έργα και τα λόγια. Αυτό λοιπόν είναι μια μορφή ενός έργου. Αυτό το κτίριο κατάντησε έτσι μέσα σε ένα χρόνο. Ήταν φρεσκοβαμμένο, φρεσκοπεριποιημένο κτλ. Τι είχε ετοιμάσει ο πατήρ Αντώνιος για αυτό το κτίριο εδώ? Πολυιατρείο. Το καλύτερο πολυιατρείο που μπορεί να φανταστεί άνθρωπος. Είχε κάνει μία μελέτη και είχε βρει ότι η περιοχή αυτή στερείται ιατρών και ιατρίων και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν χρήματα και αποφάσισε να φτιάξει αυτό το είχε που ήταν για τα παιδιά και είπε θα το μεταποιήσουμε σε πολυιατρείο. Για να το μεταποιήσει σε πολυιατρείο αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Δεν γίνεται εύκολα αυτή η δουλειά. Έτσι λοιπόν έγινε μια απόλυτη συνεργασία με πολλούς καλούς πολιτικούς μηχανικούς και μια πάρα πολύ καλή συνεργασία με τον Ιατρικό Σύλλογο από χρόνια. Και ο πατήρ Αντώνιος είπε: Πάτερ Ευάγγελε, σε παρακαλώ να ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που θα μας δώσουν όσα χρήματα πούμε για να μας φτιάξεις 6-7 ιατρεία, θα πάρεις τις προδιαγραφές, θα ρωτήσεις τα πάντα και θα αναλάβεις να το ετοιμάσεις. Είναι ο κόπος μου 4 και 5 χρόνων. Τι έκανα? Τα βλέπετε όλα αυτά. Όλα αυτά είναι δωμάτια εξεταστηρίων. Δηλαδή μέσα αυτή τη στιγμή νομίζω ότι εκεί είναι το οφθαλμιατρικό, γιατί είναι πολύ μεγάλο. Εκεί, δεν θυμάμαι τώρα και τους χώρους ακριβώς, το γυναικολογικό, παθολογικό, ορθοπαιδικό, καρδιολογικό, υπέρηχος καρδιάς. Πήραμε όλα τα μηχανήματα. Μέσα είναι όλα τα μηχανήματα. Τα πάντα είναι. Τα πάντα. Ήταν έτοιμο να γίνουν τα εγγένεια γύρω στις αρχές Δεκεμβρίου. Πέρσι. Τώρα, τι είναι μέσα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω. Δεν λειτουργήσε ποτέ για αυτό το σκοπό για τον οποίο ήταν. Εθελοντές τους είχα βρει εγώ τους γιατρούς που ηθαρχόντουσαν. Την εποπτεία όλη την είχα εγώ. Ποιοι θα εξυπηρετούνται εδώ πέρα? Όλος ο κόσμος. Φτωχοί, όποιος είχε τίποτα. Και φτωχοί, αλλά και άνθρωποι που δεν είχαν που να πάνε, τα γιατροί κτλ. Έχουμε κάτω μικροβιολογικό για να παίρνουμε τα αίματα, ώστε έχουμε και φαρμακείο, το φοβερότερο. Έχουμε φαρμακείο, το οποίο φαρμακείο θα έδιδε ταυτόχρονα. Οι ασθενείς δεν θα παίρνανε το φάρμακο να παντογράσουν. Θα παίρνανε από τα φάρμακα που είχαμε συμβεβληθεί με διάφορους τρόπους, είναι κλειστό. Ποιος θα εκαλείτο να κάνει τα εγγένεια αυτού του έργου? Ο πατέρας μας ο Αρχιεπίσκοπος. Ο πατήρ Αντώνιος, ό,τι έκανε, το ήταν κάτω από την εκκλησία. Και θα σας το αποδείξω και με άλλο τρόπο. Όλη η χαρά του πατρός Αντωνίου ήταν να συμμετάσχει η εκκλησία συνολικά.
Να έρθουν εδώ παπάδες, να πάρουν σχέδια, να δουν πώς μπορεί να γίνουν όλα αυτά τα έργα στις δικές του ενορίες. Μάλιστα προς τιμή του Αρχιεπισκόπου, όταν πρωτοβγήκε, είπε ότι θέλουμε να κάνουμε κιβωτούς σε κάθε εκκλησία. Έτσι είχε πει. Υπάρχει καταγραμμένο. Τώρα, γιατί θέλουμε να την κλείσουμε αυτή, αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό λοιπόν το έργο είναι του πατρός Αντωνίου. Εγώ έχω κάνει 2 κόπους μεγάλους. Ο πρώτος κόπος και η πρεσβυτέρα μου ήταν ότι εξετάζαμε τα παιδιά. Εδώ όταν μέναν τα παιδιά, ερχόμασταν τη νύχτα 3 η ώρα, 4 η ώρα, 5 η ώρα. Όποτε μας φωνάζανε, ερχόμασταν εδώ να δούμε παιδιά που είχαν πυρετό, 40 πυρετό. Και δεν είχε ένα παιδί 40 πυρετό. Εδώ ήταν δωματιάκια, τα αγόρια. Λοιπόν, εδώ ήταν παιδιά που είχαν 40 πυρετό και τα 10 παιδιά. Για εξέτασε 10 παιδιά. Γιατί τα έκανα εγώ αυτά? Για τον Χριστό, μακαριότατο, για την Εκκλησία. Για την Εκκλησία, είμαι εκκλησιαστικός άνθρωπος. Πρόσφερα αυτό το έργο. Μακαριότατε να μου είχατε πει, Πάτρε Ευάγγελε, έχω ένα τέτοιο και έλα να κάνεις τη δουλειά. Με όλη μου τη χαρά και δεν πήρα ποτέ μία δραχμή μακαριότατα. Καλά Χριστούγεννα. Αν πηγαίνετε τώρα στην Κιβωτό, τώρα πηγαίνετε, πάρτε φωτογραφία πώς είναι η Κιβωτός και φέρτε τη εδώ. Ξέρετε πώς είναι? Σκοτάδι μαύρο και αραχνό που σήμερα είναι οι παραμονές των Χριστουγέννων. Ξέρετε τι γινόταν και γινότανε της κακομοίρας. Λάμπανε τα πάντα από τα φώτα. Μέχρι τα μεσάνυχτα. Μέχρι τα μεσάνυχτα. Καλά τα κάνεις. Η Εκκλησία όμως δεν έχει δουλειά να πάει να λέει ότι εγώ πώς το λένε, στηρίζω αυτή τη δουλειά. Να μην το πεις. Άστο ρε παιδί μου. Εσύ πες, περιμένω και θα δω το τέλος. Όπως καθόντουσαν οι Φαρισαίοι κάτω από το Σταυρό και λέγανε, περιμένουμε ειδήν το τέλος. Έτσι δεν λένε? Κάτσε να δεις το τέλος. Μην βιάζεσαι. Τι λύσα είναι αυτή η βιασύνη? Θα πάμε παρακάτω. Να μου πεις σε παρακαλώ, στο Βόλο λοιπόν είχε στην ευλογία του Επισκόπου. Το λέω και αυτό, διότι γένεια, το Φλεβάρι, το Φλεβάρι πήγα να κάνω μία βάφτιση και ήμασταν μαζί με τον Άγιο Βόλο που τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ο Άγιος Βόλου του είπα, Γέροντα, να πάω μέχρι την Κιβωτό? Να πας, μου είπε. Να πας να δεις τι γίνεται η Εκκλησία. Και πήγα και χτύπησα το κουδούνι και δεν μου ανοίξανε. Ήρθαν όμως τα παιδιά τα μικρά απ' έξω που με ξέρουν. Που σας ξέρουν. Και τους έκανα κάποια ερώτηση. Λέω ρε παιδιά, εδώ μέσα μπαίνει κάποιος που το λένε έτσι? Και τα παιδάκια τα μικρά μου είπανε ναι. Τα παιδιά μου τα είπαν. Γιατί δεν ήρθανε αμέσως αυτοί που τους αφιλάνε τα παιδιά και κάναμε κουβέντα. Από τα παιδιά ήτανε μέσα από τα κάγκελα και εγώ απ' έξω. Εγώ δεν έχω κάποιο λόγο. Τους πήγα και λάδια, πάτερ. Δεν νομίζω να τους έχει δώσει κανείς τίποτα. Εγώ τους πήγα και λάδι και πράγματα. Γιατί θεωρώ, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Εσύ μπορεί να λάβεις από την Κιβωτό. Εγώ θέλω να βοηθάω εις μνήμη των γονέων μου και να αφήνω ένα λαδάκι, κάτι να το αφήνω. Δεν με ράζει που το αρπάξανε αυτοί. Ανάβουν τα καντίνια. Είδα την εκκλησία με σπασμένα τα τζάμια. Ρώτησα και μου είπαν ότι έχουν μπει νερά και είναι γεμάτες λάσπες. Αυτό είναι που στηρίζει ο πνευματικός πατέρας? Μπορεί να στηρίξει την καταστροφή μιας εκκλησίας με οποιαδήποτε μορφή? Πάτερ, να σταματήσουμε λίγο.